Πρωτοάρχη του Μητροπολίτου Ρόδου, κυρίου Κύριε Χρήστο Πάρτο, Πρόεδρε της Αρντόβου. Κύριε Πρόεδρε και μέλη της Κοινότητας Ορονής, εκπρόσωποι των συλλόγων και φορέων, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Θα παρακαλώ τον κύριο Πατέρα Μιχαήλ για ένα σύντομο σχέδιο. Κυρίες και κύριοι, αφού σας μεταφέρω τις ευχές του σεπτού μας Πηγανάρχου, Συμβασιωτάτου Μητροπολίτου Ρόδου Κυρίου, ο οποίος λόγω ανελημμένων υποχρεώσεων δεν μπόρεσε να παρευρεθεί στην τόσο σημαντική λαογραφική εκδήλωση και παρουσίαση αυτού του βιβλίου, να σας συγχαρούμε για αυτή την προσπάθεια. Είναι λογικά επενδυτό αυτό το οποίο κάνετε, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα μείνει στην ιστορία, θα μείνει σε όλους, σε όλες τις γενιές, η παράδοση και η λαογραφία αυτού του τόπου μας, του χωριού μας. Αξίζουν θερμά συγχαρητήρια σε όλους όσοι συνέβαλαν για αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Στη συγγραφέα μας, η οποία βρίσκεται εδώ και την συγχαίρουμε ιδιαιτέρως, αλλά και στο Σύλλογο, στην Πρόεδρο και σε όλα τα μέλη του Συλλόγου και όσοι ακόμα έχουν ασχοληθεί για αυτό το θαυμάσιο βιβλίο. Να είστε καλά, καλό ταξίδι. Κύριε Πάρλο. Καλησπέρα για μένα, κύριε Πρόεδρε, παρασφαιρογήτωτε. Εγώ είμαι σε γνώριμο περιβάλλον. Υπηρέτησα τον πολιτισμό του περιφέρεια του Αιγαίου και τώρα τον υπηρετώ από την Ανδό. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι μεταξύ σας σε τόσα πολλά και γνώριμα πρόσωπα. Να σας πω ότι η αναπτυξιακή δωδεκανήσου, θα έχω το σκονάκι μου γιατί έχω νούμερα, έχει στηρίξει μελέτες, επενδύσεις που συνδέονται με τον πολιτισμό, τη διατήρηση, την αποκατάσταση, την αναβάθμιση της φυσικής κληρονομιάς των αγροτικών τοπίων και των τόπων και με αυτά που αποτελούν τη φυσική και μεγάλη ανεξάρτητη τοπική αξία του περιβάλλοντος μας και του μουσείου μας. Να ξέρετε ότι η αναπτυξιακή δωδεκανήσου έχει ένα συνολικό επιλέξιμο λογαριασμό γύρω στους 70.000 ευρώ, τα οποία έχει διαθέσει και στο απενάλι για να μπορεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις του στον εξοπλισμό του και στο βιβλίο, στο οποίο παρουσιάζουν. Επιτρέψτε μου να αναφερθώ στη συγγραφέα και να πω ότι σε τέτοιους δύσκολους καιρούς όπου οι δασκάλοι και το βιβλίο δέχονται μια πολύ μεγάλη επίθεση, έρχονται τέτοιες ενέργειες οι οποίες αποκαθιστούν τη θέση του βιβλίου εκεί που οφείλεται και έχετε πραγματικά κάνει αυτό που έπρεπε να κάνετε όσον αφορά την υποχρέωση σας απέναντι στα νέα παιδιά, τη συνέχιση όλου του λαογραφικού μας πλούτου. Να πω ότι η αναπτυξιακή δωδεκανήσου θα βρίσκεται δίπλα σας, όπως βρισκόταν και στην πραγματοποίηση αυτών όλων των δραστηριοτήτων που συμβαίνουν εδώ. Το άξιο προσωπικό της είναι πάντα εδώ και πάντα θα είναι παρόν σε οτιδήποτε δυσκολία και να αντιμετωπίσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Ψηλάκης δεν μπορούσε να είναι μαζί μας και μας έστειλε επιστολή. Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκλησή σας να παρευρεθώ στην παρουσίαση της δήλωσης έκδοσης του Κέντρου Ερεύνης Λαογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών, γιορτάζοντας και τραγουδώντας στη Ορονή Ρόδου 3 λαογραφικά μελετήματα της Μαρίας Ανδρουλάκη. Παρά την επιθυμία μου να βρίσκουμε κοντά σας, ανελημμένες κοινοβουλευτικές υποχρεώσεις στη Βουλή των Ελλήνων δεν μου το επιτρέπουν. Με την ευκαιρία θα ήθελα να σας συγχαρώ για την δράση σας και την προσφορά σας στον πολιτισμό. Εύχομαι από καρδιάς καλή επιτυχία και καλές γιορτές. Με εκτίμη Βασίλης Ψηλάδας, βουλευτής Δωδεκανήσου. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω που μας τιμήσατε με την παρουσία σας στη σημερινή παρουσίαση του βιβλίου μας. Γιορτάζοντας και τραγουδώντας στη Ορονή Ρόδου 3 λαογραφικά μελετήματα της Μαρίας Ανδρουλάκη. Ο Πολιτιστικός και Λαογραφικός Σύλλογος Ορονής Ρόδου, τον Περνάλη, ιδρύθηκε το 1983 στο χωριό Ορονή της Ρόδου, που εδρεύει έως και σήμερα, με σκοπό την ανάδειξη και τη διατήρηση της λαϊκής παράδοσης και της πολιτιστικής κληρονομιάς του τόπου μας, τη διαφύλαξη ευθύμων και παραδόσεων, καθώς και τη διαμόρφωση ενός υγιού περιβάλλοντος για τους κατοίκους και τα παιδιά του χωριού.
Από την ίδρυσή του μέχρι και σήμερα έχει να παρουσιάσει ένα σημαντικό αριθμό πρωτοβουλειών και δραστηριοτήτων, τόσο σε τοπικό επίπεδο όσο και σε πανελλήνιο επίπεδο. Δραστηριοποιείται σε πολλούς τομείς, όπως εκμάθηση παραδοσιακών χωρών, μαθήματα παραδοσιακής υφαντουργίας, τμήματα γυμναστικής, προγράμματα διαβίου μάθησης, συμμετοχή σε πολιτιστικές εκδηλώσεις της περιοχής, αναβίωση θύμων του χωριού, διοργάνωση μουσικοχορευτικών βραδιών, καθώς και αφιερώματα με λόγο και μουσική. Δραστηριότητες που καθιστούν το σύλλογό μας φορέα πολιτισμού, παιδείας και ψυχαγωγίας. Οι περισσότερες από τις δράσεις του συλλόγου υλοποιούνται στη στέγη του. Κάθε χρόνο διοργανώνει, συνδιοργανώνει και συμμετέχει σε περισσότερες από 30 δράσεις και εκδηλώσεις και όλη η δραστηριότητά του στηρίζεται σχεδόν αποκλειστικά στον εθελοντισμό και στην οικονομική ενίσχυση χορηγιών και δωρεών. Θα προβώ σε μια σύντομη και όχι εκτενή αναφορά στο ενδιάμεσα στάδιο του εγχειρήματος της συγγραφής του βιβλίου. Το βασικό πρόβλημα ήταν η έγκαιρη και άμεση έβρεση χρημάτων, ώστε να μην απενταχθούμε από το πρόγραμμα λόγω λήξης της προθεσμίας. Με κινητοποίηση και συνεργασία των μελών του Συλλόγου, εξασφαλίσαμε το απαιτούμενο χρηματικό ποσό. Η δέσμευση αυτού του δανεισμού ήταν η άμεση επιστροφή των χρημάτων. Το δεύτερο πρόβλημα που προέκυψε ήταν ξανά η εξασφάλιση του χρηματικού ποσού των 20.000 ευρώ. Μετά από απόφαση της Γενικής Συνέλευσης, εγκρίθηκε η λήψη δανείου από την Εθνική Τράπεζα με εγγυητή τον κύριο Διεκοσταυρό Νικόλα, που βρίσκεται εδώ μαζί μας σήμερα, και τον ευχαριστούμε θερμά, καθώς δεν είναι η πρώτη φορά που συνδράμει οικονομικά το Σύλλογο. Η σημερινή παρουσίαση αποτελεί την κορύφωση μιας επίπονης και κοστοβόρας προσπάθειας τόσο του Πολιτιστικού Συλλόγου Σορονής, όσο και όλων των ανθρώπων που ενεπλάκησαν στη συγγραφή, στην επιμέλεια και στην τελική έκδοση του βιβλίου. Δεν έχει οριστεί λοιπόν τιμή πώλησης για το βιβλίο, ακριβώς γιατί ο πρωταρχικός σκοπός δεν ήταν ο φεμινιστικός, αλλά η ανάδειξη της πολύτιμης παράδοσης του χωριού μας, η γνώση της ιστορίας της Σορονής. Επιφύεται επομένως στη βούληση καθενός η οικονομική συνεισφορά και ενίσχυση του Πολιτιστικού Συλλόγου Σορονής για τη συνέχιση και υλοποίηση αντίστοιχων πρωτοβουλειών όπως είναι η σημερινή. Θα ήθελα να ολοκληρώσω τονίζοντας τα συναισθήματα συγκίνησης, τιμής και περηφάνεια για τη σημερινή ημέρα. Ευχαριστώ. Θα παρακαλώ τον κύριο Γιάννη Μαρίνο, πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας της Σορονής. Καλησπέρα σε όλους σας. Καλησπέρα σε όλους τους επισήμους που έχουν έρθει σήμερα για αυτό το βιβλίο. Τους προλόγησε πριν πρόεδρος, τον κύριο Καραμανή, την Ακαδημία, το Κέντρο Λαογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών, στη Μαρία την Ανδρουλάκη, στον πρόεδρο της Ανδρώ, στον Παπαμιχάλη, στον Νικόλα τον Δίκο Σταθενό, στον Αντιπρόεδρο, τον Τέος Αντιπρόεδρο και όλους εσάς τον εκπρόσωπο από το Μουσικό Γυμνάσιο, κύριε Στέλιο, και ο κύριος Στέλιος Κούδρης που βοήθησε πολύ σε άλλες φορές μέσα από την Ανδώ το χωριό μας. Είναι μια συγκινητική μέρα σήμερα. Είναι μια συγκινητική μέρα γιατί έχουμε μπροστά μας το αποτέλεσμα μιας μεγάλης προσπάθειας η οποία ξεκίνησε το 2012. Ήταν αρχές του 2012 όταν ως πρόεδρος και τότε της κοινότητας Σορονής συναντήθηκα με τον Απολωνιάτη φίλο μου, κάπου εδώ είναι, τον Μανώλη τον Κυριαζάκο, για να μιλήσουμε για το μεγάλο μας κοινό μας πάθος, τον πολιτισμό και την παράδοση. Κατά τη συζήτηση αυτή, ο Μανώλης, πάντα ενημερωμένος πριν από οποιοδήποτε άλλο, μου αποκάλυψε ότι το Κέντρο Ερεύνης της Ελληνικής Λαογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών διατηρεί έναν ανέκδοτο σορονιάτικο μουσικό θησαυρό και μου υπόμνησε ότι έχω ιερή υποχρέωση αυτός να δημοσιευτεί και να αναπαραχθεί ώστε να γίνει κοινό κτήμα του χωριού και του τόπου μας. Άμεσα ήρθε σε επικοινωνία με την τότε Διευθύντρια του Κέντρου Λαογραφίας, την κυρία Εκατερίνη Πολυμέρου Καμιλάκη, αλλά και με την ερευνήτριά του και φίλη πλέον, τη Μαρία την Ανδρουλάκη, σε μια πρώτη κουβέντα ενημέρωσης και στις 12 Απριλίου του 2012
αφού ενημέρωσα όλο το τότε συμβούλιο της κοινότητας, δηλαδή τον Κώστα τον Πονιάτη, του Εμμανουήλ, τον Μιχάλη τον Χατζικεριαζέ του Λάμπρου, τον Δημήτρη Κοτσουδάκη του Παναγιώτη και τη Λέτα τη Χατζηγεωργίου, η οποία θα την ακούσετε λίγο αργότερα, και έλαβα του Κλεόφωνου, και έλαβα την ομόφωνη συνένεσή τους, απέστειλα στο κέντρο λαογραφίας του υπαριθμού πρωτοκόλλου 10/41-393 έτοιμα της Δημοτικής Κοινότητας Ορωνής περί δημοσιεύσεως όλου του ανέκδοτου υλικού που αφορούσε τη Ορωνή μας. Το αίτημά μας αυτό έγινε ομόφωνα δεκτό από την Εφορευτική Επιτροπή του Κέντρου Ερεύνης της Ελληνικής Λαογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών κατά τη συνεδρίαση της 5ης Νοεμβρίου του 2012. Η δε απόφασή της μας γνωστοποιήθηκε δυνάμει του υπαριθμού πρωτοκόλλου 17-268 του 12 σχετικού εγγράφου της. Ακολούθησε επίσκεψή μου στο Κέντρο Λαογραφίας και μια πολύ ωραία συνάντηση με τη Μαρία την Αντρουλάκη, κατά την οποία ενημερώθηκα εντελεχώς για το ανέκδοτο μουσικό υλικό από τη Σορωνή και συζητήσαμε για τη μορφή που θα έπρεπε να πάρει συγκεκριμένη έκδοση, αυτή που έχετε σήμερα μπροστά σας. Στη συνάντηση αυτή διαπίστωσα πόσο σπουδαίο είναι να υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι του Κέντρου Λαογραφίας, οι οποίοι φροντίζουν για να διατηρηθεί η μνήμη, η παράδοση και ο πολιτισμός μας, ειδικά όταν έχεις να κάνεις με ερευνητές όπως η Μαρία, που ελπίζω πλέον, μετά από τόσα χρόνια, να της απευθύνομαι, να μου δίνει το δικαίωμα να της απευθύνομαι δημόσια με το μικρό της όνομα, η οποία αφιερώνεται ολοκληρωτικά από την πρώτη στιγμή στο αντικείμενο που αναλαμβάνει και επικεντρώνεται σε λεπτομέρειες που εμείς ούτε καν αντιλαμβανόμαστε, αλλά έχουν τεράστια σημασία για το τελικό αποτέλεσμα. Έκτοτε η Μαρία ξεκίνησε μια δουλειά μερμικιού, αυτήν ακριβώς που απαιτούνταν για να αντίσει το πρωτογενές υλικό το οποίο κατήχε, με όλα εκείνα τα στοιχεία που οι αναγνώστες θα διαβάζουν στο πόνημά της. Για 3 χρόνια, ακούραστα, με υπομονή και επιμονή, επισκέφθηκε επανειλημμένα το χωριό μας και τους ανθρώπους του και συνέλεγε πληροφορίες κυρίως από ηλικιωμένους, αλλά και για τα ήθη και τα έθιμά μας, αλλά και για την πανήγυρη του Άισουλα. Είχα την τύχη να βρίσκομαι σε κάποιες από αυτές τις συναντήσεις, άλλοτε σε σπίτια και άλλοτε στην Ήπεθρο, όπου διαπίστωσα αφενός με τη συστηματική δουλειά της Μαρίας και αφετέρου τη θέληση των ίδιων, των χωριανών μας, κάποιοι από τους οποίους δεν είναι σήμερα στη ζωή, για να καταθέσουν την πολύτιμη μαρτυρία τους, ώστε αυτή να μεταγγιστεί σε όλους εμάς και σε αυτούς που θα έρθουν. Απέναντι σε όσους συμμετείχαν και προσέφεραν για την έκδοση αυτή, καταθέτοντας τις προσωπικές μαρτυρίες τους, θα είμαι ευγνώμων για πάντα και όσο ζω. Θέλω να τους αναφέρω. Ο Μιχάλης ο Μαριέτος, ο Τσούκανος, ο Νικόλας ο Χατζικεριαζής, ο Δημέλης, η Φωτεινή η Καμπούρη, η θιά μου, ο Εμμανουήλ ο Πονιάτης, τον χάσαμε πρόσφατα, ο Λάμπρος ο Τομάζος, η Μιράντα η Διακοσταδιανού, ο Νικήτας ο Μαριέτος, ο Σταύρος ο Τομάζος, τα Λέκου, ο Δήμαρχός μας, ο Στεφανής ο Δημητράς, ο Μανώλης ο Διακοσταδιανός που είναι εν ζωή, δεν μπόρεσε να είναι εδώ σήμερα, ο Ψάρτης, και η Κατερίνα η Διακοφιλιππή Μαχλή. Αιώνια, όσο ζω θα τους τιμώ. Όταν η ερευνητική δουλειά ολοκληρώθηκε και άρχισε να μορφοποιείται, ξεκίνησε μια νέα προσπάθεια να βρούμε χρηματοδότες για το εγχείρημα, η οποία δυστυχώς με διάφορες προφάσεις δεν βρήκε καμία ανταπόκριση στην τοπική αυτοδιοίκηση πέραν των ευχολογίων και των φθηνών δικαιολογιών. Πάλι όμως σε αυτή τη δύσκολη ώρα εμφανίστηκε ο φίλος μου, ο Μανώλης ο Κυριαζάκος, για δεύτερη φορά. Και μου αποκάλυψε ότι τρέχει πρόγραμμα που μπορεί να χρηματοδοτήσει το εγχείρημα, αλλά απαιτούνταν ο φορέας. Το πρόγραμμα το έτρεχε η Αναπτυξιακή Δωδεκανήσου και ο φορέας δεν υπήρχε καταλληλότερος, ήταν ο πολιτιστικός μας σύλλογος του Αμπερνάλη. Έτσι, λίγες μέρες, κυριολεκτικά πριν από τη λήξη της προθεσμίας, τον Ιούλιο του 2018, ήρθα σε συνεννόηση με την τότε πρόεδρο του Συλλόγου, την Ελένη τη Δημητρά, αλλά και με τη Μαρία και με τη σύμφωνη γνώμη όλου του Συμβουλίου του Συλλόγου εκείνης της εποχής, εντός ελαχίστων ημερών, ήταν Δευτέρα και η προθεσμία έλεγε την άλλη Δευτέρα. Μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα, λοιπόν, κατατέθηκε πλήρης φάκελος, ο οποίος αξιολογήθηκε θετικά, ξεπέρασε όλες τις συμπληγάδες και εν τέλει τον Ιούνιο του 2019
Μέσω της αναπτυξιακής δωδεκανήσου εντάχθηκε στο πρόγραμμα Leader του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων στο πλαίσιο της πρώτης προκήρυξης της δράσης 19.2.4. Τα υπόλοιπα θα τα διαβάσετε μέσα στο βιβλίο για να μην σας κουράζω σε σχέση με την πράξη αυτή. Αφού ολοκληρώθηκε η συγγραφή του βιβλίου και υλοποιήθηκαν και η αγγλική του μετάφραση από τον κύριο Παυλίδη, που είναι και αυτός εδώ μαζί μας και τον ευχαριστούμε πολύ, και η έκδοσή του με την άοκνη αρρωγή των συμβουλίων του συλλόγου μας, υπό την προεδρία καταρχήν της Ελένης Δημητρά και κατόπιν και ως σήμερα της Βαρβάρας της Σταβιά, η δίγλωση έκδοση βρίσκεται σήμερα στη διάθεση κάθε σωρονιάτη και σωρονιάτη σας και όλων όσων αγαπούν τη σωρονή μας και με την παρουσία τους είναι σήμερα εδώ, και όλων όσων λείπουν όμως, δηλαδή των ανθρώπων μας, των χωριανών μας, οι οποίοι βρίσκονται στο εξωτερικό και ένας μεγάλος σκοπός είναι να πάρουν και αυτοί στα χέρια τους, οι οποίοι θα πάρουν στα χέρια τους ένα μικρό θησαυρό που τους επιτρέπει να βουτήξουν βαθιά μέσα στο παρελθόν και στις ρίζες μας. Κάποιοι θα θυμηθούν γεγονότα που τα έζησαν ως παιδιά μέσα από τις γραμμές αυτού του βιβλίου και οι περισσότεροι θα ανακαλύψουν πολλά από αυτά για τα οποία αναρωτιόνταν αλλά δεν είχαν ολοκληρωμένες απαντήσεις. Κάποιοι τυχεροί, πολύ τυχεροί, θα ακούσουν τις αγαπημένες φωνές δικών τους προσώπων να τραγουδούν την παράδοσή μας ακαπέλα και θα δακρύσουν γιατί κατά κάποιο τρόπο θα είναι σαν να τους έχουν πάλι δίπλα τους. Και όταν όλοι εμείς δεν θα βρισκόμαστε πλέον εδώ, αλλά στο επέκεινα, αυτοί που θα έλθουν θα μπορούν να κατανοήσουν και να φουγκραστούν ένα κομμάτι από την ιστορία του μικρού, αλλά τόσο μεγάλου μέσα μας χωριού μας, της ορονής μας, της αγαπημένης. Και να κατανοήσουν όλα αυτά που μας δένουν με τον τόπο μας, με τις παραδόσεις του, με το χώμα που πατάμε, με τα χούγια μας τα ιδιαίτερα, με τα τοπονύμια μας, με τα καμαρικά μας που σώζονται ακόμα στο κόκκινο, στην Κούσπα, στην Πατέλα, με τον Άι Λουκάτο Γέρο και με τον νεότερο, με τον Άι Σουλά, με τον κάμπο μας, με τα βουνά που μας περιβάλλουν και με τη θάλασσά μας, με τους ίδιους μας τους νεκρούς. Να κατανοήσουν τελικά όλα αυτά που μας κάνουν να αναφωνούμε στην τοπιολαλιά μας. Όποιος επέρασε πουδό, σίγουρα το κατέχει, πως τόπος σαν τη Σωρονή, άλλον αλλού ενέχει. Γιατί το βιβλίο και τα CD που μας τους συνοδεύουν δεν θα διαβαστεί και δεν θα ακουστούν άπαξ, αλλά ανεξαρτήτως εποχής και αναγνώστη θα είναι πάντα ζωντανό και θα μπορεί να ταξιδεύει αναλύωτο μέσα στον χρόνο, συνδέοντας όλους τους σωρονιάτες και τις σωρονιάτισσες μεταξύ τους. Και όχι μόνο αυτούς, αλλά όλους εσάς που αγαπάτε το χωριό μας και θα το αγαπούν στο μέλλον. Ευχαριστούμε την Ακαδημία Αθηνών και το Κέντρο Λαογραφίας για τη συνεισφορά τους στη διάδοση και τη διάδοση του λαογραφικού πλούτου του τόπου μας και για την αποδοχή του αιτήματός μας για έκδοση του πολύτιμου υλικού για τη Σωρονή που διατηρεί στο αρχείο του. Ευχαριστούμε και την Εθνική Τράπεζα, η οποία μας βοήθησε με τον τρόπο της, ούτως ώστε αυτό το εγχείρημα να πάρει προς. Απευθυνόμενος προσωπικά στη Μαρία, θα ήθελα να της πω ότι το πόνημα που με τόσο μεράκι και αγάπη μας προσφέρει σήμερα, την κάνει στη συνείδηση όλων μας, πιστεύω, μία εξημών, μία σωρονιάτισσα. Και ελπίζουμε και εκείνη να νιώθει έτσι. Την ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Σήμερα, όμως, επικουρικά μεν, αλλά κυρίαρχα, θα ήθελα μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου να ευχαριστήσω ως πρόεδρος του χωριού και εκ μέρους όλων των Σωρονιατών, το Σωρονιάτη που διευκόλυνε με μια υπογραφή, με ένα μεγάλο ποσό, να εγγυηθεί για ένα μεγάλο ποσό, το Σύλλογο, για να ξεκινήσει η χρηματοδότηση του εγχειρήματος, τον Νικόλα τον Διακοσταυριανό. Όλοι εδώ γνωρίζουμε πως ποτέ δεν αρνήθηκε τη βοήθειά του για όλα όσα του ζητήθηκαν, χωρίς μάλιστα ποτέ να απαιτήσει τη δημόσια αναγνώριση. Ακόμα και πριν λίγο μου είπε: δεν θέλω να πεις τίποτα για μένα, αλλά εγώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Πρέπει επιτέλους να ακουστεί.
Ο Νίκος είναι η αιτία που στο χωριό μας έγιναν και συνεχίζουν να γίνονται πολλά πράγματα για τα οποία σήμερα δεν είναι η κατάλληλη μέρα να αναφερθούμε. Αναλυτικά θα γίνει και αυτό κάποια στιγμή. Αλλά όλοι εμείς που είμαστε και ζούμε εδώ τα γνωρίζουμε. Ο Νίκος είναι πάντα δίπλα μας, όχι μόνο όταν το ζητάμε, αλλά παίρνοντας και ο ίδιος τις δικές του πρωτοβουλίες, σχεδόν πάντα αθόρυβα. Ταπεινά και σεγνά. Ακριβώς δηλαδή έτσι όπως ξεκίνησε πιτσιρικάς από το μικρό χωριό του, το οποίο ποτέ δεν ξέχασε και ποτέ δεν απαρνήθηκε. Και έτσι όπως πορεύτηκε σε όλη του τη ζωή, μένοντας πάντα σταθερός και πιστός στις αξίες και τις ιδέες του, χωρίς ποτέ να λησμονήσει από πού εκκίνησε, όσο κι αν μεγαλούργησε και πάντα επιστρέφοντας εδώ. Νίκο μου, σε ευχαριστούμε για όλα όσα έχεις κάνει για τη σωρονή μας και ευχόμαστε να είσαι καιρός και δυνατός και δίπλα μας για πολλά χρόνια ακόμα. Να είσαι πολύ καλά. Ευχαριστούμε τον Πρόεδρο. Τώρα θα καλώσω τον Δόκτωρ Ευάγγελο Καραμανέ, Διευθυντής Ερευνών, Διευθύνων το Κέντρο Ερεύνης της Ελληνικής Λαογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών. Ευχαριστώ. Ερεσιμολογιότατε πατέρα Θεή, αγαπητοί φίλοι, με μεγάλη συγκίνηση προσέρχομαι σήμερα εδώ στην παρουσίαση αυτού του βιβλίου, το οποίο ήταν μια προσπάθεια και για μας που διήρκησε, όπως ακούσατε, πολλά χρόνια, πέρασε από πολλά κύματα. Ευτυχώς, χάρη στην παρουσία και του κύριου Μαρίνου και της κυρίας Σταυριά και του φίλου του Μανώλη του Κυριαζάκου. Η αλήθεια είναι ότι εγώ προσωπικά έχω γνωρίσει μόνο τον Μανώλη, καθώς ανέλαβα τη διεύθυνση του κέντρου μετά την κυρία Καμιλάκη. Και σήμερα βλέπω έτσι πρόσωπα που ξέρω ότι εργάζονταν μέσα από τα τηλέφωνα, μέσα από τα email, επί τόσα χρόνια και με πολύ συγκίνηση, έτσι, τους γνωρίζω και προσωπικά. Δύο λόγια μόνο θα πω για το Κέντρο Λαογραφίας. Ιδρύθηκε ως λαογραφικό αρχείο το 1918 από τον Νικόλαο Πολίτη, τον πατέρα της ελληνικής λαογραφίας. Ο Πολίτης ήταν αυτός που έθεσε τις επιστημονικές βάσεις της μελέτης του λαϊκού πολιτισμού και ίδρυσε το λαογραφικό αρχείο 3 χρόνια πριν το θάνατό του, πέθανε το 1921. Με ποιο σκοπό? Ο σκοπός ήταν, με λίγα λόγια, ήταν η καταγραφή των στοιχείων του λαϊκού πολιτισμού με επιτόπια έρευνα. Κάποιος δηλαδή να πάει στα χωριά, στις πόλεις και να καταγράψει με όποιο μέσο μπορούσε τα στοιχεία του λαϊκού πολιτισμού, πνευματικού και υλικού, η αρχιοθέτησή τους, η φύλαξή τους και η έκδοση μελετών. Το κέντρο αυτό κάνει έκτοτε, από το 1918 για 100 χρόνια, συνεχίζει τις επιτόπιες έρευνες. Υπάρχει ένα δυναμικό στις ιδανικές στιγμές 15 ερευνητών που υπηρετούν με βαθμίδες ανάλογες των καθηγητών του Πανεπιστημίου. Υπάρχει ένα τεχνικό προσωπικό, ειδικοί στον ήχο, ειδικοί στις εικόνες, στη φωτογράφηση. Πλέον υπάρχουν αρκετοί που δουλεύουν με τα συστήματα ψηφιοποίησης και το ψηφιακό υλικό και διατηρούν τα επιμέρους τμήματα του κέντρου, δηλαδή τη βιβλιοθήκη, το αρχείο χειρογράφων, την εθνική μουσική συλλογή, το αρχείο ήχου δηλαδή όπως το λέμε, τα κινηματογραφικά, τις φωτογραφίες και τη μουσιακή συλλογή. Είναι αρκετά μεγάλο αρχείο, είναι ένα εθνικό αρχείο με εκατομμύρια τεκμήρια, το οποίο τα τελευταία 20-25 χρόνια έχει και μια ψηφιακή μορφή, την οποία μπορεί κάποιος να τη δει και στο διαδίκτυο, στο κέντρο Λαογραφίας.gr και στο academyovathens.gr. Υπάγεται στην Ακαδημία Αθηνών από το 1926, όταν η Ακαδημία ιδρύθηκε, και αυτό βέβαια επηρέασε πάρα πολύ και την διοικητική, θα λέγαμε, κουλτούρα του κέντρου και, αν μου επιτρέψετε, το έχω πει και το έχω γράψει και αρκετές φορές, έσωσε το κέντρο Λαογραφίας. Αν δεν υπήρχε Ακαδημία Αθηνών, εικάζω βάσιμα ότι σε αυτή τη χώρα δεν θα υπήρχε. Κάποιος θα έχει βρεθεί με τα κατατήσει. Υπάρχει όμως, δόξα τω Θεώ, και η γέννη μάλιστα, και χάρη στη βοήθεια όλων αυτών των ανθρώπων όπως όλοι αυτοί οι οποίοι αναφέρθηκαν, βγάζει τέτοια υπέροχα βιβλία. Δεν θέλω να πω για την έκδοση, θα πούνε
οι μελετητές ξέρουμε ότι κάθε βιβλίο, όταν φεύγει από το συγγραφέα, δεν του ανήκει πια. Ο συγγραφέας ανήκει το βιβλίο, του ανήκει μέχρι που βάζει την τελευταία πινελιά, μετά φεύγει και το βιβλίο γίνεται κτήμα κάποιον άλλον. Είναι αυτό που προσλαμβάνει ο καθένας, η συγκίνηση ενδεχομένως που νιώθει. Προσπάθησε η Μαρία και όλη η ομάδα του κέντρου, αναφέρονται, δεν χρειάζεται να αναφέρω τα ονόματά τους, όλοι μνημονεύονται στις πρώτες σελίδες, να κάνουν μια άρτια έκδοση, στηριγμένη και στο αρχείο και στην επιτόπια έρευνα, ακόμα και τυπογραφικά και η επεξεργασία του ήχου, θα δείτε ότι είναι πάρα πολύ επιμερημένη. Η μετάφραση στα αγγλικά είναι ένα σημαντικό συν, γιατί ανοίγει την έκδοση αυτή στο διεθνές κοινό. Εμείς έχουμε κάνει τις ενέργειες να στείλουμε στις μεγάλες βιβλιοθήκες και των ΗΠΑ και των Ευρωπαϊκών χωρών και τα διεθνή περιοδικά και ήδη έχει προβληθεί το βιβλίο. Οπότε είμαι βέβαιος ότι θα είναι καλοτάξιτο. Να μην όμως πω περισσότερα, νομίζω ότι ό,τι έπρεπε να πω το έχω ήδη πει. Πραγματικά σας ευχαριστώ εκ βάθους καρδίας όλους. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Χρήστος Θεολόγος, Διευθυντής του Μουσικού Σχολείου Ρόδου. Καλησπέρα σας. Είμαι βέβαια ιδιαίτερα χαρούμενος πρώτα απ' όλα που βρίσκομαι στη Σορρονή για πολλωστή φορά, μια και ο διευθυντής μας στο σχολείο Παναγιώτης Ομπέλος έχει φροντίσει να την αγαπήσουμε τόσο στο σχολείο μας, τη Σορρονή, όσο και να μας φέρνει τα κρυφά εδώ. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος για πάρα πολλούς λόγους. Πρώτον και κυρίως γιατί έχω έρθει εδώ ως υποδιευθυντής και τότε συνεργάστηκα με τον χοροδιδάσκαλό σας, τον οποίο τον επαρών και κάναμε μια πολύ ωραία έτσι, παρουσία με τα παιδιά σχετικά με την μουσικοπαιδευτική αγωγή τόσο της Μικράς Ασίας όσο και των περιοχών αυτών. Και ένα δεύτερο βέβαια, διότι το Μουσικό Σχολείο Ρόδου του ανατέθηκε στους τότε υποδιευθυντές, την κυρία Καβογιάννη Έλενα, που τώρα είναι διευθύντρια στο 4ο Γυμνάσιο, και στον κύριο Μπέλ, που τότε και τώρα είναι υποδιευθυντής, να αποτυπώσουν στο μουσικό σχολείο μέσα από τον Σαμιέλ Μπουκουβί στα όργανα επάνω, ό,τι παρέλαβαν από παλιά από τον Σαμιέλ Μπουκουβί, που είναι γνωστός ερευνητικός μουσικολόγος. Τα παιδιά φυσικά έκαναν μια προσπάθεια μαζί με την καθηγήτριά τους, την κυρία Μάστρο Ασταματή, η οποία είναι υπεύθυνη της χοροδίας του σχολείου μας, γιατί σε μια τέτοια καταγραφή προσπαθείς και με τις προλαμβάνωσες που έχεις να διαβάσεις, αλλά οπουδήποτε βλέπεις ότι δεν ταυτίζεται αυτό ακριβώς με αυτά που ξέρεις, γίνονται μικρές παρεμβάσεις, όπως έχω πει και με την κυρία Ανδρουλάκη, οι οποίες μόνο για καλό γίνονται και μόνο για να έρθει το κείμενο στα δεδομένα του τόπου. Έτσι θεωρούμε, προφανώς και τα ακούσατε και προφανώς με την έγκριση, έτσι θεωρούμε ότι και εμείς με τον τρόπο μας κάναμε αυτό που πρέπει να κάνει τυπική εκπαίδευση, το Μουσικό Σχολείο Ρόδου, να έρθει σε συνεργασία με τη μη τυπική εκπαίδευση, που είναι οι σύλλογοι του τόπου, έτσι και να έχουν μια αγαστή συνεργασία, γιατί όλο αυτό το πράγμα δεν είναι για να το μαθαίνουν τα παιδιά απλά για να παίζουν, αλλά ουσιαστικά να το γυρίσουμε πίσω σε αυτούς που το κληρονομήσαμε και γι' αυτό ουσιαστικά κάνουμε. Και έχει διτή σημασία αυτό, γιατί και τα παιδιά μας πρώτα και μαθαίνουν από το παρελθόν, το οποίο το γονιμοποιούν στο παρόν και το κάνουν ουσιαστικά κάτι δικό τους για το μέλλον. Φυσικά και την κυρία Ανδρουλάκη, ό,τι και να πω εγώ είναι λίγο, διότι η κυρία Ανδρουλάκη είναι γνωστή για την αγάπη της στο νησί, για την προσφορά της. Εγώ την γνώρισα μέσα από τα κείμενά της αρχικά και μετά έτυχε να γνωρίσω την ίδια στον Απόλλωνα κυρία Ανδρουλάκη, που είχατε έρθει πάλι για τις καμουζέλες για να κάνετε πάλι την επιτόπια ερευνά σας και να. Τότε νομίζω ότι προσπαθούσαν να μπουν στο κατάλογο της Άγιας Πολιτικής Κοινωνίας και το καταφέρανε. Έτσι. Και εδώ έχετε έρθει, μα κάποια στιγμή θα γίνει και εδώ η κυρία Ανδρουλάκη, πιστεύω. Έτσι γνώρισα την κυρία Ανδρουλάκη, την οποία έχω παραπέμψει πολλές φορές, κύριε Καναμανέ, και εγώ στα κείμενά μου, γιατί πραγματικά
είναι ό,τι καλύτερο έχουμε για τα 12 σε επιστημονικό επίπεδο. Το λέω ειλικρινά. Έχει ασχοληθεί πάρα πολύ, όχι μόνο με το μουσικό φαινόμενο, με το μουσικοχορευτικό φαινόμενο των δεκανήσεων, με το πιο επιστημονικό τρόπο και μας έχετε βοηθήσει όλους μας πάρα πολύ και πρέπει να σας ευχαριστήσω. Προφανώς η συμβολή σας και δεν είναι από ευγένεια, είναι πολύ μεγάλη στον τόπο. Και πολλές φορές γίνονται τα κείμενά σας οδηγός για το καινούριο που γεννιέται, που πρέπει να πατήσει, να μπολιαστεί από το παλιό. Καταλαβαίνετε, φαντάζομαι και εσείς, αλλά και όλοι τι εννοώ. Διπλή χαρά μου, γιατί οι μαθητές μας καταφέραμε στο μουσικό σχολείο να φέρουν την ισορροπία μεταξύ της ευρωπαϊκής μουσικής και της λαϊκής παραδοσιακής μουσικής. Και νομίζω ότι είναι ισότιμα. Θα δείτε ότι και η ευρωπαϊκή μας μουσική είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο, αλλά και η παραδοσιακή μας μουσική βρίσκεται σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Θα τα ακούσετε τα παιδιά μας λίγο. Θέλαμε λοιπόν με τα παιδιά μας να τους πούμε, θα τολμήσω τη λέξη, αν και δεν μου αρέσει, ας πούμε ότι δεν είναι δημιουργοί, αλλά γίνονται δημιουργοί σε αυτό που κληρονομούν το παρελθόν, όταν το γονιμοποιούν με τον σωστό τρόπο. Φυσικά για να μπει αυτό στα όργανα θέλει ιδιαίτερο κόπο και θα πρέπει να προσπαθεί κανείς να αποτυπώνει και το χρώμα της κάθε περιοχής, κάτι που πραγματικά δεν ήταν καθόλου εύκολο. Μας βοήθησε όμως, μας βοήθησαν τα ακούσματα των παιδιών. Γιατί και σε θέματα ταυτότητας, αρκετά από τα παιδιά μας έχουν αυτά τα ακούσματα από τα σπίτια τους και από τις περιοχές τους. Έτσι δεν ήταν τόσο δύσκολο, αλλά ήταν πολλές φορές δύσκολο να το αποτυπώσουν μέσα από τα κείμενα του Κοκοβίου. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο, έχω να πω πάρα πολλά. Πρέπει να σας πω ότι το έργο της κυρίας Ανδρουλάκη για το χωριό Ψωρονή παρουσιάστηκε στο συνέδριο λογογραφίας που έγινε στην Κομοτηνή, στο τμήμα Ιστορίας και Εθνολογίας, από την κυρία Κολιάδη, την καθηγήτριά μας, τον κύριο Μπέλο και την κυρία Μάστορα, παρουσιάστηκε στο συνέδριο ως και θα προγραφηθεί φυσικά. Άρα, ναι, κάναμε το χωριό και το έργο της κυρίας Ανδρουλάκη εκεί γνωστό, έτσι. Και φυσικά μιλήσαμε, είχα έρθει και εγώ, ήμουν και εγώ πάνω γιατί μίλησα για τα σύνορα. Εδώ λοιπόν θα σταθώ λίγο να σας πω ότι όλο αυτό είναι γιατί καταφέραμε ως μουσικό μέσα από τα σύνολα, τα οποία λειτουργούν στα μουσικά σχολεία, λέγονται μουσικά σύνολα οργανωθησίας, και σε αυτά τα μουσικά σύνολα παντρεύονται τα παιδιά από όλες τις τάξεις, γιατί όπως γνωρίζετε το μουσικό σχολείο έχει γυμνάσιο και λύκειο, και διαλέγουν σε ποιο σύνολο θα πάνε, και φυσικά τα παιδιά που έχουν ενδιαφέρον για την παραδοσιακή μουσική, είτε ως φωνές, αλλά είτε ως όργανα, συντονίζονται σε 2 ώρες την εβδομάδα και δουλεύουν όλα μαζί γύρω από τον πολιτισμό, τον λαϊκό, τον μουσικό πολιτισμό, τόσο των Δωδεκανήσων και της υπόλοιπης Ελλάδας. Κάνουν συγκριτικές μελέτες στα παιδιά, όσο και να φαίνεται παράξενο, και πιστέψτε με, η οριμότητά στη μουσική είναι σε αρκετά καλό επίπεδο. Δεν θα σας κουράσω περισσότερο, γιατί θα απολαύσουμε και τα παιδιά που θα παίξουν τώρα, και φυσικά θα ακούσουμε μετά και τους συγγητές που θα μιλήσουν σχετικά το επώνυμο της κυρίας Ανδρουλάκη, το οποίο μας κάνει η κυρία Μαρία όλους μας περήφανος για αυτό που κάνετε στο νησί εδώ πέρα, και σας ευχαριστούμε μέσα στην καρδιά μας. Θέλω να σας πω ότι τα παιδιά που θα δείτε τώρα θα παρουσιάσουν μέρος αυτής της καταγραφής όπως εκείνοι το εισπράξαν και όπως βάλαν και το δικό του στοιχείο μέσα, και όπως αυτά ότι θα δείτε ότι είναι παιδιά ηλικίας γυμνασίου και λυκείου. Η κυρία Ματίνα Μάστορα είχε την επιμέλεια όσον αφορά τη χοροδία. Για την ορχήστρα ο κύριος Κοκαλάκης, ο κύριος Κωστάκης, ο οποίος είναι ιεράρχης στο σχολείο μας, ο κύριος Ανδρικόπουλος, ο Γιώργος, ο οποίος είναι παραδοσιακό βιολί διδάσκει στο σχολείο μας, έτσι. Και έχουμε και τον κύριο Πασκαλίδη, τον Πολέμαχο, ο οποίος είναι διδάσκει παραδοσιακά κρουστά. Με όλους αυτούς τους συναδέλφους και με τα παιδιά μας, σήμερα είμαστε κοντά για να δώσουμε και εμείς στη Σωρονή, να προσφέρει μάλλον το μουσικό σχολείο ένα αντίδωρο στο δώρο που μας έχετε κάνει όλα αυτά τα χρόνια ως χωριό, ως μουσικός λαϊκός πολιτισμός. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καταρχάς θέλω να πω πόσο χαρούμενος είμαι εδώ στο χωριό μου. Χθες βράδυ ήρθα από ΗΠΑ. Τυχαίνει να έχω γεννηθεί στο χωριό αυτό, για το οποίο είμαι πολύ περήφανος, και είμαι περήφανος για τους χωριανούς μου. Γνωρίζουμε την αφοσίωση που έχουμε για τα γράμματα, για γενναίες. Είμαστε περήφανοι για τον Άγιο Σουλά, που γνωρίζω ότι αναφέρεται το βιβλίο, για τις παραδόσεις μας. Και έτσι μπορώ να πω, επειδή τυχαίνει να είμαι καθηγητής
στο Πανεπιστήμιο και διευθύνω κέντρο ελληνικών σπουδών με μια πλούσια βιβλιοθήκη. Και επειδή χαίρομαι και ο πρόεδρος του Παραδιακού Συλλόγου που προσπαθώ να μαζεύω ό,τι μπορώ για τη Ρόδο και τις Ρόδιους του εξωτερικού, μπορώ να πω, δίχως να κάνω παρανόηση σε καμιά άλλη έκδοση που έχουμε στις συλλογές μας για τον πολιτισμό, για τα ήθη και έθιμα του νησιού μας, ότι η έκδοση αυτή ίσως να είναι από τις καλύτερες που έχουμε δει. Και δεν το λέω επειδή τυχαίνει να είμαι από το χωριό μου και αγαπώ το χωριό μου. Το λέω από το περιεχόμενο, από την έρευνα, από τον όγκο. Και έτσι συγχαίρω πάρα πολύ το Αμπερνάλη και όλους όσους εργαστήκανε για να κάνουν αυτή την έκδοση. Και θέλω και εγώ, επιστρέφοντας στην Αμερική, να πάρω ένα αριθμό αντιτύπων, να δώσουμε εκεί στους ομογενείς μας, όχι μόνο στους Ορεινιάδες, αλλά και στους Ρόδιους και σε φίλους και στις συναδέλφους μου. Και πάλι ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα θα έρθει κοντά μας το Μουσικό Σχολείο Ρόδου, το οποίο θα μας παρουσιάσει κάλαντα και τραγούδια από το βιβλίο μας.
Πάνω, παιδιά, πάνω. Η μέθοδο των συνεντεύξεων. Αυτό που χαρακτηρίζει κυρίως ένα επιστημονικό έργο είναι η δομή, η βιβλιογραφία και το περιεχόμενό του. Δομικά αποτελείται από 3 κεφάλαια. Το πρώτο αναφέρεται στο πανηγύρι του Αγίου Σουλά, το δεύτερο στο σωρονιάτικο γάμο και το τρίτο στη μουσική που συνοδεύει τις γιορτινές αυτές συναθρήσεις. Αυτό που ξεχωρίζει την έκδοση αυτού του βιβλίου είναι η μετάφρασή του στην αγγλική γλώσσα, γεγονός που του προσδίδει μια διεθνή αναγνωρισιμότητα, καθιστώντας το ευανάγνωστο σε ευρύτερο κοινό. Βιβλιογραφικά περιλαμβάνει μια πλούσια συλλογή διεθνών και ελληνικών πηγών που υποστηρίζουν τα επιστημονικά δεδομένα. Το περιεχόμενο είναι αυτό που μέσα από πρότυπες και πρωτότυπες συνεντεύξεις συγχωριανών μας έρχεται να επαναφέρει στη μνήμη μας κοινωνικές συναθρήσεις. Αναδύονται ήχοι, μυρωδιές, αγαπημένες γεύσεις, εικόνες πλημμυρισμένες με νοσταλγικά συναισθήματα. Το περιεχόμενο θυμίζει στους γυριότερους συγχωριανούς μας και μαθαίνει στους νεότερους. Αυτό που μένει από την ανάγνωσή του είναι νοσταλγία για αυτούς που έζησαν τα κοινωνικά αυτά δρόμενα και γνώση για αυτούς που τα άκουσαν από τους παππούδες και τις γιαγιάδες τους. Δικαίως λοιπόν το βιβλίο αυτό αφήνει ένα γλυκό αποτύπωμα στη μνήμη και ταυτόχρονα θεωρείται ένα διδακτικό αντικείμενο, μια παρακαταθήκη για τους φίλους της λαογραφίας και ταυτόχρονα μια ανατροφοδότηση για εμάς και τα παιδιά μας. Περπατώντας κι εγώ σαν παιδί στα στενά σοκάκια της Σωρονής, στα ίδια ακριβώς που περπάτησαν οι Σωρονιάτες προβολή μου, διασκεδάζοντας την καλύβα που έφτιαχνε ο αείμνηστος πατέρας μου από ασκηνό και χορεύοντας σούστα στο πλατή του γάμου, έρχομαι σήμερα να θυμηθώ και να σας θυμίσω μνήμες ατόφιες, αληθινές, πασπαλισμένες με τη γλύκα της μαλάκας και του πετιμεζιού. Το χωριό Σωρονή είναι χτισμένο στη δυτική πλευρά της Ρόδου, σε απόσταση 800 περίπου μέτρα από τη θάλασσα, σε ένα κύλωμα, όπως αναφέρει ο κύριος Δημήτρης Δημητράς, και τούτον για να μην είναι ορατόν και να αποφεύγουν ούτω την οργή των πειρατών της θαλάσσης. Για την ονομασία του χωριού υπάρχουν 3 επικρατέστερες εκδοχές. Η πρώτη, βάσει της λαϊκής ερμηνείας του ονόματος, αναφέρεται στο σωρό ονίων, δηλαδή στο σωρό των εμπορευμάτων που υπήρχαν στην περιοχή αυτή, καθιστώντας το χωριό κέντρο ανεφοδιασμού και των υπόλοιπων περιοχών. Σύμφωνα με τον κύριο Κωνσταντίνο Μονιάκη, στην περιοχή αυτή υπήρχε παλιά αγορά μεγάλη. Ερχόντουσαν από όλα τα χωριά. Οι Σημειακοί από απέναντι ερχόντουσαν με τα καΐκια εδώ και εφοδιαζόντουσαν από εδώ. Αγόραζαν κυπευτικά είδη. Εμείς εδώ είχαμε κάνει και αρένιδες και είχαν μείνει πολλοί Σημειακοί στη Σωρονή. Και στη θάλασσα, εκεί που σπούσε το κύμα καμιά 30 μέτρα, υπήρχαν οι πάσαλοι που εκεί έδαιναν τα καΐκια τους. Η δεύτερη εκδοχή αναφέρεται στις βρουλιές, κατά κοινή ονομασία σαρονιές, οι οποίες φύτρωναν στα λαγκάδια της περιοχής. Η τρίτη εκδοχή συνδέει το όνομα της Σωρονής με τη λέξη Σωρονής που προέρχεται από το Σαρονής, η οποία σημαίνει την παλιά δρύς, τη βελανιδιά ή αλλιώς απερνάλη, η οποία ευδοκιμεί στην περιοχή αυτή. Ο οικισμός καθαγιάστηκε με λατρευτικούς τόπους, οι οποίοι τοποθετούνται σε ένα νοητό κύκλο. Οι λατρευτικοί τόποι που ζώνουν τον οικισμό από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα είναι ο ναός του Αγίου Ιάσονα στο Ιασονάρι, ο βυθισμένος παλαιοχριστιανικός ναός στη θέση Λαμπού, αφιερωμένος στην Παναγία τη Λαμπούσα, ο ναός της Παναγιάς της Καθολικής, ο Άγιος Σουλάς, ο Άγιος Γεώργιος, ο Άγιος Λουκάς, ο Γέρος. Από διηγήσεις των Σωρονιατών γνωρίζουμε πως ο Άγιος Λουκάς με τη μορφή ενός γέρου έσωσε 2 φορές τον οικισμό, χτυπώντας το μπαστούνι του στη γη. Την πρώτη, όταν πλησίαζαν τον οικισμό εισβολής πεζοί, καλλιεργητές είδαν το γεροντάκι στην περιοχή Αγκινόβατος να χτυπά το μπαστούνι του στη γη και να φυτρώνουν αμέσως βάτα από θάλασσα ως τους λόφους, σχηματίζοντας ένα φυσικό τείχος. Στη δεύτερη παρουσία του, χτύπησε τα κύματα σηκώνοντας θαλασσοταραχή, μην επιτρέποντας έτσι τους εισβολείς να αποβιβαστούν. Οι Σωρονιάτες, ευγνώμονες στον Άγιο Λουκά, το αφιέρωσαν και το σημερινό μεγάλο ναό τους, του οποίου η ανέγερση έγινε μεταξύ των ετών 1858-1872. Νεότερα μοναστήρια στα όρια του οικισμού είναι ο Άγιος Γεώργιος και ο Πανορμήτης.
Τα μοναστήρια του οικισμού λειτουργούν ως προσκυνηματικοί τόποι την εβδομάδα της Διακαινησίμου, τη Λαμπροβδομάδα. Πρόκειται για μια εθνική επίσκεψη η οποία συνιστά προσκύνημα στα ιερά σημάδια του χωριού και μια εκ νέου περιχαράκωση του οικισμού για το καλό του τόπου, την εξασφάλιση της υγείας και την αποτροπή του κακού. Σύμφωνα με την αφήγηση της αείμνης της κυρίας Φωτεινής Καμπούρη, αν η γιορτή του Αγίου Γεωργίου πέσει πριν τη Μεγαλοβδομάδα, τη Λαμπρή Δευτέρα, πηγαίνουν στον Άγιο Γιώργη. Τον πάνω, όχι τον κάτω, αν πέσει μετά το Πάσχα, πηγαίνουν στη χάρη του όποτε είναι. Και τη Λαμπρή Δευτέρα πηγαίνουν στον Αϊσουλά. Στον Άγιο Γιώργη πηγαίνουν του Αγίου Γεωργιού, κάνουν το σφουγγάτο και πέρνωση. Τη Λαμπρή Τρίτη πηγαίνουν στον Παρανιμιώτη και τη Λαμπρή Παρασκευή στον Άγιο Λουκά το Ξουμονάστηρο. Το μοναστήρι του Αγίου Σουλά είναι αφιερωμένο στον συνοδοπόρο του Αποστόλου Παύλου Άγιο Σίλα, ο οποίος μέσω της ευεργετικής δύναμης του νερού θεράπευσε τους λεπρούς της περιοχής προκειμένου να δείξει στους κατοίκους τη δύναμη του χριστιανισμού. Έκτοτε θεωρείται το νερό θαυματουργό για δερματοπάθειες. Εμένα μου έχει τύχει, αναφέρει η κυρία Παρασκευή Μπέλου. Δεν ξέρω, είναι αυτυποβολή, τι είναι. Εγώ έβαλα μπροστά τον Άγιο Σουλά. Είχα πυρομικές, γεμάτο το χέρι μου. Ήμουνα μικρή ακόμα στο δημοτικό. Μου παρατάξτε στον Άγιο Σουλά και να του πάρω μια σκούπα, λέει, για να τα σκουπίσει. Κάποια στιγμή βλέπω ότι λείπανε. Πώς, τι, δεν ξέρω. Φύγανε με το νερό, το αγίασμα, αλλά θέλει να πας με την καρδιά σου. Οι Σωρονιάτες, τιμώντας τον Άγιο, διοργανώνουν κάθε χρόνο το πανηγύρι του Αγίου Σουλά. Πρόκειται για ένα λατρευτικό, κοινωνικό, πολιτισμικό και οικονομικό συναπάντημα που συνδέει τους Σωρονιάτες με το ιστορικό παρελθόν τους. Κατά την περίοδο της Ιταλοκρατίας, στο χώρο του Αγίου Σουλά κατασκευάστηκε το στάδιο και το υποδρόμιο. Οι Ιταλοί το κάνανε για να πάει ο κόσμος να δουλέψει, να πάρει τα λεφτά, να πληρώσει τον τίτλο κυριότητας που κάνα το κτηματολόγιο. Έκανε 5 φράγκα ιταλικά. Το κτηματολόγιο τότε πρέπει να έγινε. Ολοκληρώθηκε περίπου το 1928. Έπρεπε ο καθένας να πάει να δουλέψει στον Άγιο Σουλά, να πάρει 5 φράγκα για να πάρει τον τίτλο. Όποιος δεν πλήρωσε εκείνα τα 5 φράγκα, το χωράφι του έμεινε ξεσκουλιάτο, δηλαδή του δημοσίου, αναφέρει ο κύριος Μανώλης Διακοσταυριανός. Κύριο μέλημα όλων των προσκυνητών ήταν να προσκυνήσουν τον Άγιο, να του προσφέρουν τα δώρα τους, κεριά, λάδι, λουτρουές και να νηφτούν με το αγίασμα. Παρακολουθούσαν τις υποδρομίες και τις γαϊδουροδρομίες. Οι Ιταλοί έφτιαξαν το στάδιο και καθιέρωσαν υπουργούς αγώνες, αναφέρει ο αείμνηστος τέος κοινοτάκης του χωριού κ. Στέφανος Δημητράς και συνεχίζει. Στην προκήρυξή τους όμως απαγόρευαν την είσοδο στο στάδιο μεγαλόσωμων ζώων. Επειδή η πίστα ήταν μικρή, επέτρεπαν την παρουσία μόνο μικρόσωμων ζώων, τα οποία ήταν ντόπια άλογα από την Αρχάγγελο. Οι αγώνες και τα γαϊδουράκια ξεκίνησαν διότι όλοι ερχόντουσαν με τα γαϊδουράκια τους στο πανηγύρι. Μετά τον Εσπερινό στις 29 Ιουλίου γινόταν διαγωνισμός σούστας στο προάβλιο του μοναστηριού. Οι πανηγυριώτες, χωριανοί και γιαρένιδες έτρωγαν το τσαπάτι, το οποίο ήταν από ψητό κρέας, αρνίσιο ή κατσικίσιο, αγόραζαν από μικροπολιτές γλυκίσματα ή ποτά και διασκέδαζαν στις λοταρίες. Μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, το μοναστήρι ήταν χωσμένο, αναφέρει ο κύριος Σταύρος Τομάζος και συνεχίζει. Μετά τον πόλεμο έγιναν οι πεζούλες και άνοιξε και ο χώρος πίσω από το μοναστήρι και μεγάλωσαν και την αυλή. Ήταν με το χώμα ακόμα και δεν είχε μία σκαλιά, μία τίποτα. Από το 1960 και μετά άρχισε η κατασκευή των αυτοσχέδιων καλυβών για να κοιμούνται μέσα όσοι παρέμεναν στον Άγιο Σουλά, συμβάλλοντας έτσι στην παραμονή των προσκυνητών και στη σύσφυξη των σχέσεων, αφού παρέμεναν εκεί για 20 μέρες. Κάθε βράδυ για 2 εβδομάδες, 20 μέρες ερχόταν από το χωράφι εδώ, φεύγανε για το χωράφι πάλι και ξανά ερχότανε το βράδυ, πάλι με τα ζώα, τα γαϊδουράκια. Φέρναν τα καρπούζια τους, τα πεπόνια τους και παράλληλα ερχόταν η βοσκή από τις μάντρες και φέρνανε κατσίκια που τα σφάζανε εδώ και αγοράζανε κρέας όσοι είχαν τη δυνατότητα βέβαια και αυτό το έθιμο της καλύβας πέρασε από γονιό σε παιδί, αναφέρει ο κύριος Στέφανος Δημητράς. Αυτή τη χρονική περίοδο προσθέθηκαν δίπλα στις υποδρομίες και τις γαϊδουροδρομίες οι αγώνες ταχύτητας για αθλητές,
αγωνίσματα για πρωτονεάνιδες, όπως οι σακοδρομίες, για τους αγροτοπέδες, όπως οι κορτοδρομίες. Επίσης, σημαντική τομή στην ιστορία του πανηγυριού υπήρξε η καθιέρωση διαγωνισμού των καλύτερων αγροτικών προϊόντων, κυρίως σιτηρών και οσπρίων και των πιο παχιών και υγιών ζώων και πτηνών. Τα ζώα τα κρατούσε ο κάθε νοικοκύρης που τα είχε και έκαναν παρέλαση, αναφέρει ο κύριος Κωνσταντίνος Πονιάτης, και συνεχίζει. Δηλαδή ξεκινούσε που εδώ πέρα πριν 2 μέρες. Εμείς που ήμασταν μικροί, μας δίνα μια γελάδα οι γονείς μας και έπρεπε να την πάμε στον Άγιο Σουλά. Είναι 5 χιλιόμετρα να την πάμε, να την φροντίσουμε εκεί πέρα και να πάει στην έκθεση. Οι πανηγυριώτες διασκέδαζαν στους χορούς που διοργάνωναν τα αυτοσχέδια καφενεία και αγόραζαν προϊόντα από τη μικρή υπαίθρια αγορά. Από το 1984 το πανηγύρι συνδιοργανώνεται από την Εκκλησιαστική Επιτροπή και την Κοινότητα Σορονής με τους φορείς και τους συλλόγους που ανέλαβαν το κοσμικό τμήμα του. Οι αγώνες διατηρήθηκαν και εμπλουτίστηκαν με ποδηλατοδρομίες, αγώνες ανωμάλου δρόμου και ποδοσφαίρου. Καλό είναι να μεταλαμπαδεύουμε τα έθιμα στα παιδιά για να τα συνεχίζουν, μας υπενθυμίζει μέσα από την αφήγησή του ο κύριος Στέφανος Δημητράς και συνεχίζει λέγοντας. Είναι δύσκολο βέβαια, χρειάζεται πολλή προσπάθεια για να διατηρηθούν τα έθιμα αυτά, αλλά ευτυχώς μέχρι τώρα συνεχίζεται το πανηγύρι με κάποιες καμπανεβάσματα βέβαια, διότι είναι και η διάθεση που παίζει ρόλο και η ευρηματικότητα, καθώς πρέπει να βρίσκεις πάντα τρόπους για να κερδίζεις το ενδιαφέρον των παιδιών, του δημότη, του επισκέπτη. Για εμάς τους Σορονιάτες, το μοναστήρι του Αγίου Σουλά συμπυκνώνει την ιστορική μας κληρονομιά και το πανηγύρι του αποτελεί ένα ορόσημο τοπικό και χρονικό που μας συνδέει με το ιστορικό μας παρελθόν. Οι αφηγήσεις των συγχωριανών μας και η επιστημονική ματιά της κυρίας Μαρίας Ανδρουλάκη για το χώρο του Αγίου Σουλά και το πανηγύρι του είναι ένα ταξίδι στο χρόνο. Ένα ταξίδι που άντεξε και συνεχίζεται. Κάπου εκεί λοιπόν, στο ταξίδι αυτό, συναντάμε και τον Σορονιάτικο γάμο. Η έρευνα της κυρίας Μαρίας Ανδρουλάκη καλύπτει σφαιρικά το θέμα, περιγράφει πλήρως τη διαδικασία του Σορονιάτικου γάμου, παρακολουθώντας όλα τα στάδια του, το τελετουργικό του, τα έθιμα και τις συμβουλευτικές πρακτικές που τον πλαισιώνουν. Μας μεταφέρει τις αντιλήψεις και τις αναμνήσεις των συγχωριανών μας, τα βιώματά τους, τις προσωπικές τους εμπειρίες και τα προσωπικά τους σχόλια επάνω σε αυτές, ταυτόχρονα όμως πλαισιώνει τις αναμνήσεις και τις περιγραφές με εικόνες και ήχους, αναπόσπαστα τμήματα της βίωσης ενός κοινωνικού γεγονότος που είναι ταυτόχρονα είδος τελετουργίας. Η συγγραφέας ανασυγκροτεί τον Σορονιάτικο γάμο και τη δομή που είχε, βασισμένη σε αφηγήσεις κατοίκων της Σορονής, ακολουθώντας το τριμερές μοντέλο διάκρισης των διαβατήριων τελετών, αποχωρισμός, μετάβαση, ενσωμάτωση. Τα γαμήλια δρόμενα της Σορονής, όπως έχουν καταγραφεί, αναδεικνύουν μια μορφή γνωστή από τον ευρύτερο χώρο του νησιού, με ελάχιστες διαφοροποιήσεις. Οι ιδέες και οι συνήθειες μιας άλλης εποχής αναδεικνύουν τον κοινοτικό χαρακτήρα του γάμου. Ο γάμος δεν ήταν παράμετρος της ιδιωτικής ζωής ενός ανθρώπου, ήταν πτυχή της κοινοτικής ζωής, κοινωνικός και πολιτικός θεσμός που εισχωρεί στο επίπεδο οργάνωσης της κοινότητας. Πέρα όμως από αυτό, αντιλαμβανόμαστε ότι ο γάμος ήταν περίσταση κοινής χαράς. Διατρέχοντας σύντομα το δεύτερο μέρος του βιβλίου, θα ξεκινήσω από το προξενιό. Είναι φανερός ο διαμεσολαβητικός ρόλος του προξενητή, ο οποίος συζητούσε και κάποια ζητήματα πρίκας με τον πατέρα του νέου και έκλεινε κατά μία έννοια τη συμφωνία του γάμου που γινόταν γνωστή με τη φράση «δώσαμε λόγο». Σημειώνεται ο ενδογαμικός χαρακτήρας της κοινωνίας της Σορονής, όπου ο γάμος με ξένο ήταν κατά το παρελθόν αδιανόητος. Σύμφωνα με την προφορική μαρτυρία του κυρίου Μιχαήλ Μαριέτου, μέχρι το 40-45 υπήρχαν μόνο 2-3 ξένοι γαμπροί. Όσα αντρόγυνα και να γινόντουσαν ήταν από τη Σορονή. Στη συνέχεια ακολουθεί ο Αραβώνας, ο οποίος συνιστά ένα προημιακό στάδιο ένωσης του ζευγαριού και εμπλέκονται σε αυτόν πολλά πρόσωπα,
καθένα από τα οποία έχει έναν ιδιαίτερο ρόλο να επιτελέσει. Η τελετή του Αραβώνα επικυρώνεται με την υπογραφή του Πρικοσυμφώνου από τους μάρτυρες. Από τα στοιχεία της πρίκας επισημαίνεται η υποχρέωση των γονέων της νύφης να δώσουν στο γαμπρό τα ζώα, που είναι απαραίτητα για τις αγροτικές εργασίες, ενισχύοντας κατά μία έννοια τη δυνατότητά του να εξασφαλίζει τα αγαθά στο νέο του σπίτι. Τη σημασία αυτού του δωρήματος κατανοούμε αν λάβουμε υπόψη τον αγροτικό χαρακτήρα της οικονομίας της Ορωνής μέχρι τη δεκαετία του 1970. Κάθε πατέρας που είχε κόρη έπρεπε να φτιάξει και σπίτι. Σύμφωνα με τη μαρτυρία του κυρίου Εμμανουήλ Διακοσταυριανού, το σπίτι του έφτιαχνε ο καθένας μόνος του με εργάτες. Αργότερα, όταν έφτανε στην ταράτσα, ερχόταν και βοηθούσε όλο το χωριό. Παλιά οι στέγες ήταν με πατελιά και κορφάδια. Η μαρτυρία αυτή είναι ενδεικτική για το πνεύμα αλληλεγγύης που χαρακτηρίζει την παραδοσιακή κοινωνία της Ορωνής, όπου όλες οι εργασίες γίνονταν με αλληλοβοήθεια, με προσφορά εργασίας, γεγονός που συγκροτεί σχέσεις αμοιβαίας εξάρτησης μεταξύ των ατόμων και δημιουργεί υποχρεώσεις που πρέπει να ανταποδοθούν σε αόριστο χρόνο. Στην ετοιμασία του σπιτιού εμπλέκεται και ο γαμπρός, με τη συμβολική συμμετοχή του στην κατασκευή του πάτου, του πατώματος δηλαδή, στοιχείο που φαίνεται ότι λειτουργεί ως παροχή για το δικό του δικαίωμα εισόδου στο σπίτι. Η συμβολική κατασκευή του πατώματος συμπληρώνεται με την επίσης συμβολική οριοθέτηση της τσιμιάς, της εστίας δηλαδή του σπιτιού, που συμβολίζει την οικογένεια, την οριοθέτηση του γήινου χώρου, τη μόνιμη εγκατάσταση, τη σταθερότητα. Οι τελετουργικές διαδικασίες του γάμου άρχιζαν μία εβδομάδα πριν από τη στέψη, με εναρκτήρια διαδικασία τα αλεσίματα, η οποία αποτελεί διαδικασία συγκέντρωσης και καθαρισμού του σιταριού για την παρασκευή του αλευριού και κατ' επέκταση των ψωμιών του γάμου. Τα αλεσίματα γίνονταν κατόπιν προσκλήσεως από τη μητέρα της νύφης προς όλους τους οικοριανούς. Ακολουθούν τα ζυμώματα, η κατανάλωση της μαλάκας, που αποτελείται από ζεστό ψωμί, διαποτισμένο με λάδι και ζεστό μέλι, το οποίο καταναλώνεται από τους συμμετέχοντες στο ζύμωμα, συνιστά μορφή κατανάλωσης μεταλληπτικού χαρακτήρα για τη δημιουργία συνεκτικού δεσμού μεταξύ αυτών που έχουν αναλάβει να φέρουν σε πέρας τις προπαρασκευαστικές διαδικασίες του γάμου. Η παρασκευή του μελεκουνιού στο γάμο, μέρα χαράς και διασκέδασης, γινόταν την Τετάρτη ή την Πέμπτη. Το μελεκούνι, έδεσμα με μέλι και σισάμι, έχει γονιμικό χαρακτήρα, που συνδέεται με το γνωστό συμβολισμό «όσα κουνιά, τόσα καλά». Σειρά έχει το κάλεσμα, το οποίο αποτελεί δημόσια διαδικασία του γάμου, περιβάλλεται από επισημότητα και γίνεται με τη συμμετοχή μουσικών οργάνων. Αναφέρει ο κύριος Μιχαήλ Χατζικυριαζής ή Μέντος. Άλλος έπαιρνε μια πιατέλα με μελεκούνι και άλλος ένα μπουκάλι ούζο. Όταν τα ετοίμαζαν, αρχίζαν να παίζουν τα παιχνίδια και όλοι μαζί ξεκινούσαν για το κάλεσμα τραγουδώντας. Κάποιος από την παρέα έλεγε το πρώτο τραγούδι. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη να πάμε να καλέσουμε στο γάμο που θα γίνει. Ελάτε όλα τα παιδιά μαζί να τραγουδούμε, τους ξένους και τους συγγενείς στο γάμο να καλούμε. Όταν τελείωναν όλα τα σπίτια και γύριζαν στο γάμο, κάποιος έλεγε το τελευταίο τραγούδι. Εσχόλασε το κάλεσμα, με γεια σας, με χαρά σας, οι παντρεμένοι των παιδιών, ελεύθεροι στα δικά σας. Ακολουθούν τα λουσίματα, τα οποία ήταν κι αυτά μέρος της γαμήλιας τελετής. Το λούσιμο συνιστά πράξη αποχωρισμού, που σηματοδοτεί ένα στάδιο απομόνωσης και των δύο από τη συγγένειά τους. Το λούσιμο των δύο νέων, εντασσόμενο στις τελετουργικές δράσεις του γάμου, συνιστά την πρώτη επίσημη πράξη αποχωρισμού τους από τους οικείους τους. Φέρτε σαπούνι κριτικό, νερό του Ιορδάνη, να λούσουμε τη νιόνυμφη, να βάλει το στεφάνι. Ελούστης και στολίστηκες και έλαμψη η ομορφιά σου, να σμίξεις με το λιγερό που διάλεξε η καρδιά σου. Ανάλογη με τα λουσίματα είναι και η τελετή του ξυρίσματος του γαμπρού. Μετά από το τελετουργικό λούσιμο της νύφης και του γαμπρού, στόλιζαν στο σπίτι του γάμου το σπερβέρι, που ήταν ύφασμα και ντυμένο με ιδιαίτερη τέχνη, το οποίο τοποθετούσαν ως κουρτίνα ή παραπέτασμα στο μέρος της υπερυψωμένης κατασκευής του παραδοσιακού σπιτιού, που χρησιμοποιείται ως κρεβάτι,
προκειμένου να το απομονώνει από το υπόλοιπο σπίτι. Ακολουθεί το στόλισμα του νηφικού παστού. Όπως αναφέρει η κυρία Κατερίνη Μαχλή, τα όργανα παίζουν σε χαμηλό τόνο για να ακούγεται αυτός που τραγουδάει ή άντρας είναι η γυναίκα και μετά κάθε στίχο τον επαναλαμβάνουν οι κοπέλες. Παλιά είχεν άλλους που τα γιούτιζαν εκείνη την ώρα. Έλεγε ο ένας, έλεγε το άλλος, τα κάνανε διάλογο. Τα κρεβάτια κρατούν πολλή ώρα, στρώνουν και ξεστρώνουν πολλές φορές. 7 φορές λέει στρώσαμε και πάλι δεν αρέσαμε. Στρώνουν, τα τραβούν οι λεύτερες και πάλι ξαναστρώνουν. Το στόλισμα του νηφικού παστού ακολουθούσε χορός, στη διάρκεια του οποίου κάποιοι νέοι αφαιρούσαν την πόρτα από το σπίτι του γάμου. Κορυφαίο γεγονός του γάμου είναι η στέψη την Κυριακή στην εκκλησία. Επισημαίνεται ότι ενώ σε άλλα χωριά της Ρόδου η νύφη και ο γαμπρός δίνονται στο σπίτι του γάμου, στη Σορονή καθένας δίνεται στο πατρικό του σπίτι και οι 2 νέοι έτοιμοι, ντυμένοι, συναντιούνται στο σπίτι του γάμου. Το ντύσιμό του συνιστά διαδικασία που εκτελήσεται με τραγούδι και με την παρουσία μουσικών οργάνων. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη, όπου σας περιμέναμε οι συγγενείς και οι ξένοι. Ντύσου στολίσου μερακλή, γαμπρέ και ξεκινούμε, κι η νύφη αναμένησε και μην αργοπορούμε. Χτενίσετε την όμορφα, φτιάξτε την τα μαλλιά της, το τελευταίο χτένισμα είναι της λευτεριάς της. Με τα τραγούδια του αποχωρισμού, η νύφη με τη συνοδεία της φτάνει στο σπίτι του γάμου. Σύμφωνα με τη μαρτυρία της κυρίας Φωτεινής Καμπούρη, τα πρώτα χρόνια τραγουδούσαν πρώτα το γαμπρό και μετά τη νύφη. Και είχαν ένα μαντίλι και το πιάναν με τη σειρά όσοι πήγαιναν να χαιρετήσουν τον γαμπρό και το ρίχναν στον ώμο του. Πρώτα πήγαινε η μάνα του, ύστερα ο πατέρας του για να μετανήσει ο γαμπρός, να πιάσει πάλι το μαντίλι, να του το ρίξει στον ώμο του και να τον χαιρετήσει, να τον ευχηθεί. Η κυρία Παρασκευή Μπέλου αναφέρει πως την Κυριακή το μεσημέρι κάνανε σούπα και μαζεύονταν και τρώγανε οι συμπεθέροι, ώσπου άρχιζαν να τραγουδούν πάλι με τα όργανα στη νύφη και στο γαμπρό που συναντιόντουσαν στο γάμο. Το τραγούδι με το οποίο προσκαλούνται οι συγγενείς του γαμπρού προσαρμόζεται στη συνέχεια και στην νύφη, χωρίς όμως την τελετή με το μαντίλι. Αυτό σημαίνει ότι ο αποχωρισμός της νύφης από τους οικείους της δεν είχε τον δραματικό τελετουργικό χαρακτήρα που είχε ο αποχωρισμός του γαμπρού. Με την ολοκλήρωση του τραγουδιού που αφορούσε την πλευρά της νύφης, οι καλεσμένοι έβγαιναν έξω και πριν ξεκινήσουν για την εκκλησία χόρευαν τον μοναχικό. Σύμφωνα με τη μαρτυρία του Λάμπρου και της Ασημίνας Θωμάζου, ήταν χορός που χόρευε ένας και κολούσαν στα παιχνίδια και στο τραγουδιστή φράγκα. Ο χορός ήταν η σούστα και γινόταν ο μοναχικός καμιά 10 φορές μέχρι να πάνε στην εκκλησία. Το γαμπρό και την νύφη τους σεβαστούσαν τα αδέρφια τους και δίπλα ήταν οι φίλοι τους και οι συγγενείς τους και τραβούσαν μπρος ο γαμπρός και πίσω η νύφη για την εκκλησία. Κατά την άφηξη στην εκκλησία, τα όργανα στείνονται στη μέση της αυλής και παίζουν σούστα, όπως άλλωστε προαναγγέλλεται από τους τελευταίους στίχους του τραγουδιού. Στις εκκλησίας στο πλατή, χορός πληχτρός θένα δεστή. Ο χορός στο πλατή της εκκλησίας συνιστά τελετή αποχωρισμού και ταυτόχρονα εισαγωγής της νύφης στη νέα συγγένεια. Διαδοχικά, όλοι οι συγγενείς χορεύουν την νύφη, παίρνοντας θέση στον κάβο του χορού. Την χορεύουν πρώτα οι συγγενείς της και μετά οι συγγενείς του γαμπρού. Μετά τη στέψη, το ανδρόγυνο έφτανε στο σπίτι του, με τη συνοδεία του ιερέα, ενώ οι καλεσμένοι συγκεντρώνονταν στο σπίτι του γάμου για το φαγητό όπου θα γινόταν ο χορός. Όπως αναφέρει ο κύριος Εμμανουήλ Διακοσταυριανός, ο χορός την Κυριακή τελείωνε 11-12 η ώρα. Εκείνοι που ήταν πιωμένοι πήγαιναν στα κοτέτσια που είχε ο καθένας 5 κότες, πιάνανε και παίρνανε στο γάμο. Τις φάζανε και τις έκαναν σούπα να φάνε το πρωί όσοι γλεντούσαν μέχρι εκείνη την ώρα. Η διαδικασία της τελετουργίας του σωρονιάτικου γάμου ολοκληρώνεται τις επόμενες μέρες. Η Δευτέρα μετά το γάμο είναι του κουμπάρι. Είναι η μέρα δηλαδή κατά την οποία το γλέντι γινόταν με έξοδα του κουμπάρι, είτε στο σπίτι του είτε σε κάποιο άλλο μεγάλο σπίτι. Προηγουμένως όμως έπρεπε να γίνει η επανατοποθέτηση της πόρτας και να κοιμηθεί το ζευγάρι στο σπίτι του. Εκείνο το βράδυ της Δευτέρας, συνεχίζει ο Εμμανουήλ Διακοσταυριανός, έπρεπε να τάξει ο κουμπάρος, να δώσει κάτι λεφτά
για να δώσουν τις πόρτες πίσω, για να μπορέσουν να πλαγιάζουν. Η ανάλυση της λειτουργίας του σωρονιάτικου γάμου ανέδειξε τον καθοριστικό ρόλο του τραγουδιού και του χορού σε όλα τα στάδια του για τη διεκπεραίωση των εργασιών του και για τη μοίηση των νεονύμφων στη νέα κατάσταση και στους ρόλους που επρόκειτο να επιτελέσουν. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι διαδικασίες ενός γάμου στην παραδοσιακή κοινωνία της Ορωνής συσπήρωναν την κοινωνική ομάδα και εξασφάλισαν την αλληλεγγύη της. Αδιαμφισβήτητα, η παράδοση αποτελεί θεμελιώδες στοιχείο της εθνικής ιδιοπροσωπείας ενός λαού, της εθνικής σύστασης κάθε χώρας αλλά και κάθε τόπου. Το ηχηρό μήνυμα που εισπράττει ο αναγνώστης του βιβλίου της κυρίας Μαρίας Ανδρουλάκη είναι η αναγκαιότητα διασφάλισης της προφορικής μας παράδοσης. Ένα μεγάλο μέρος των γνώσεων και των εμπειριών που προσκομίζει η ζωή και είναι αποθυμένο στο νου και τη μνήμη των συγχωριανών μας, αποτυπώνεται στο συγκεκριμένο βιβλίο, παραδίδοντάς το και στις επόμενες γενιές, ώστε να παραμείνει ζωντανό ως θησαυροφυλάκιο του παρελθόντος. Ευχαριστώ. Συνεχίζοντας λοιπόν το ταξίδι του βιβλίου, όπως πολλοί ακούσατε, πολλές φορές υπάρχει μουσική και ο χορός. Η Ισορρονή της Ρόδου, ένα από τα ζωντανά χωριά με την παράδοση, η οποία εξελίσσεται μέσα στον χρόνο, όπως εξελίσσεται και η κοινωνία. Η κυρία Μαρία Ανδρουλάκη εργάστηκε άοκνα επί σειρά ετών, επισκέφθηκε δεκάδες φορές το χωριό μας και τους ανθρώπους του, συνεργάστηκε με φορείς, με την κοινότητα, με τον πολιτιστικό σύλλογο, παρακολούθησε εκδηλώσεις, δρόμενα και καταγραφές. Της οφείλουμε πολλές ευχαριστίες για αυτό το βιβλίο, καθώς και στο Κέντρο Ερεύνης της Ελληνικής Λαογραφίας και της Ακαδημίας Αθηνών. Και να μην ξεχνάμε όλους τους φορείς και τους ανθρώπους που βοήθησαν να φτάσουμε στην έκδοση του βιβλίου αυτού, μια διαδρομή αρκετά επίπονη και δύσκολη. Το βιβλίο αυτό είναι ένας θησαυρός γνώσεων, αφηγήσεων και ένα επιστημονικό πόνημα το οποίο περιέχει τα νήματα που υφαίνουν την κοινότητα και τη συνδέουν με το παρελθόν, ενώ την οδηγούν στο μέλλον με σεβασμό και αγάπη. Τα κεφάλαια για τη μουσική και το χορό αυτού του τόπου δεν είναι ψυχρές περιγραφές, αλλά ζωντανές αφηγήσεις από τους ίδιους του ανθρώπους της Ορωνής, που με τις φωνές τους και τις αναμνήσεις τους γεμίζουν τις σελίδες με ζωή και συναίσθημα σε μια πανέμορφη επιστημονικά τεκμηριωμένη διοίκηση που μας προσφέρει συγγραφέας. Ο χορός, πέρα από το ψυχαγωγικό χαρακτήρα, ως κοινωνικό γεγονός παρήχε τη δυνατότητα επικοινωνίας των δύο φύλων και του φλερτ και συνιστούσε τη μετάβαση, την ενηλικίωση των κοριτσιών. Διαβάζουμε, μόνο στο γάμο μπορούμε να χορέψουμε καμιά κοπέλα. Αλλού πουθενά, πού να βρεις. Ούτε στον δρόμο να την βρεις δεν μπορούσες να της μιλήσεις. Όταν γίνονταν γάμος, έρχονταν όλες οι κοπέλες. Πάιναν εκεί πάνω στη τσιμιά, εκεί που πλαγιάζαμε παλιά όλη η οικογένεια και καθόταν με τις μανάδες τους. Έπρεπε να πάρεις άδεια να χορέψεις μια κοπέλα. Εκεί πάνω στο χώρο βρίσκαμε την ευκαιρία να πούμε δύο κουβέντες με εκείνη που αγαπούσαν. Στο βιβλίο υπάρχουν αφηγήσεις οι οποίες συνδέονται με λαογραφικές μελέτες σχετικά με τα γλέντια, τις μαντινάδες, τις καντάδες και τις γιορτές. Στη γειτονιά σου τραγουδώ, έβγα στο παραθύρι. Να ακούσεις το τραγούδι μου, κάμε μου το χατήρι. Ή πιο κάτω, πογύρισε που το στενό και έλα που το καντούνι, που έχω δυο λόγια να σου πω να σβήσει το καρβούνι. Ακούσαμε πριν λίγο για την χοροδία χριστουγεννιάτικα κάλαντα και διαβάζουμε δύστιχα των καλαντιστών όταν αργούσαν να τους ανοίξουν. Ακόμη δεν το έβρικε στο μάνταλο να ανοίξεις, να μας κεράσεις δυο κρασιά και ύστερα να σφαλίξεις. Για σήκω απάνω και άνοιξε μάνταλα και πορτέλια, να δεις τα χάλια που μεστε, να σκάσεις που τα γέλια. Μια ιδιαίτερη μαρτυρία αυτής της μουσικής κληρονομιάς είναι η συλλογή του 1969 του ερευνητή Αμαριανάκη, ο οποίος κατάφερε να καταγράψει σωρονιάτισσες και σωρονιάτες να τραγουδούν. Σε αυτές τις ηχογραφήσεις δεν ακούμε απλά νότες και λόγια. Ακούμε τις φωνές των παππούδων και των γιαγιάδων μας, την καθημερινότητα και τα συναισθήματά τους, τους καημούς, τη χαρά και την προσδοκία τους. Αυτές οι μελωδίες είναι σαν παράθυρα στον χρόνο που μας επιτρέπουν να δούμε και να νιώσουμε έναν κόσμο που αλλάζει, αλλά δεν ξεχνά τις ρίζες του και που μπορεί πάνω τους να χτίσει το μέλλον. Υπάρχουν κάλαντα του Λαζάρου, των Χριστουγέννων, της Πρωτοχρονιάς και των Φώτων.
το μυρολόι της Παναγίας, τραγούδια από τον κύκλο της ζωής, του γάμου, της βρεφικής ηλικίας, μυρολόγια, τραγούδια αφηγηματικά και σατυρικά. Θα ανατρέξετε στις σελίδες τους και θα τα δείτε όλα αυτά. Τα τραγούδια που έχουν καταγραφεί στα βιβλία του Ελβετού εθνομουσικολόγου Σαμουέλ Ποποβή, τα οποία αναβιώθηκαν από ομάδα μαθητών και εκπαιδευτικών του μουσικού σχολείου, αποδεικνύουν ότι η παράδοση δεν είναι στατική. Είναι μια ζωντανή κληρονομιά που περνά από γενιά σε γενιά, εμπνέοντας και διαμορφώνοντας νέους ανθρώπους. Τα παιδιά αυτά, με τη φρεσκάδα και το πάθος τους, γίνονται σύγχρονοι φορείς αυτής της πολιτιστικής παρακαταθήκης, δίνοντας νέα πνοή στα τραγούδια και αναδεικνύοντας τη διαχρονική αξία τους. Είναι και προσωπικά η χαρά μου πολύ μεγάλη που συνεργαστήκαμε όλοι μαζί. Αυτά τα παιδιά τώρα, 4 από τα 5 που δούλεψαν, είναι πλέον φοιτητές και μία οικοπαιδεία είναι τώρα στην 3η ηλικίου, θα είναι η επόμενη γενιά. Επιτρέψτε να τους αναφέρω, είναι τα παιδιά που θα ακούσετε στο δεύτερο CD. Ο Αγκάς ο Γιάννης στο βιολί, η Γιαννακλή η Δέσποινα στο σαντούρι και στο τραγούδι, ο Κατσουράκης ο Νίκος στα κρουστά, η Κορέη Κατερίνα στο τραγούδι και ο Μοσχίτης Σταύρος στο λαούτο. Και φυσικά στους συναδέλφους του σχολείου, τη Ματίνα τη Μάστορα ήταν η μαέστρο του Κωστά, η οποία συνέβαλε τα μέγιστα με τις γνώσεις της, τη βοήθεια της Έλενας Κακογιάννη, τότε υποδιευθύντριας του σχολείου, τις ηχογραφήσεις με τον συνάδελφο τον Εμίλιο τον Πολυμένοφ και φυσικά τον διευθυντή μας τον Χρήστο Θεολόγο, που στις τελευταίες ηχογραφήσεις που πραγματοποιήθηκαν προσέφερε τα μέγιστα με τις γνώσεις του. Για την καλύτερη απόδοση των τραγουδιών πραγματοποιήθηκαν ελάχιστες παρεμβάσεις, ενώ σε κάποιες περιπτώσεις προσθέθηκαν ποικίλματα που εμπλουτίζουν τη μελωδία. Στις περιπτώσεις που η στίχη ήταν ελλειπή στη συλλογή του Ποποβή, έγινε προσπάθεια συμπλήρωσής τους από τη βιβλιογραφία και από προφορικές μαρτυρίες. Μας τιμάει η συγγραφέας κ. Ανδρουλάκη, σημειώνοντας την ανάλυση της, πως οι παρεμβάσεις αυτές είναι στη σωστή κατεύθυνση. Άλλωστε και ο Ποποβή σημειώνει σε μετεγενέστερα κείμενά του ότι υπήρχαν λάθη στις ηχογραφήσεις, στις σημειώσεις του, επειδή δεν είχε το καταγραφικό μηχάνημα. Η ύπαρξη του παρακτήματος με μουσικές μεταγραφές των τραγουδιών, με παρτιτούρες, αποτελεί ανεκτήμητο θησαυρό και ένα ξεχωριστό δώρο τόσο για τους μελετητές όσο και για τους μουσικούς. Κάθε μουσική σημειογραφία είναι σαν χάρτης που αποτυπώνει με ακρίβεια την ουσία και τον χαρακτήρα των παραδοσιακών μελωδιών της Ορονής. Οι νότες στο πεντάγραμμο δεν είναι απλά σύμβολα. Είναι το αποτύπωμα της φωνής του τόπου, η γέφυρα που ενώνει το χθες με το σήμερα, δίνοντας τη δυνατότητα να διασωθούν αυτές οι μουσικές και να μελετηθούν εις βάθος. Έτσι το βιβλίο αυτό, επιτρέψτε μου να πω, δεν είναι δίγλωσσο, αλλά τρίγλωσσο, αφού είναι γραμμένο σε ελληνικό, σε αγγλικό και σε μουσικό κώδικα. Για τους ερευνητές, αυτές οι μεταγραφές αποτελούν βασικό εργαλείο για την κατανόηση της μουσικής δομής και της εξέλιξης των τραγουδιών. Τους επιτρέπουν να αναλύσουν τα μουσικά μοτίβα, τα ρυθμικά σχήματα, προσφέροντας πολύτιμα δεδομένα για τη μελέτη της δωδεκανησιακής και γενικότερα της ελληνικής παραδοσιακής μουσικής. Για τους μουσικούς, οι μουσικές μεταγραφές είναι εργαλείο ζωντανής αναβίωσης. Προσφέρουν τη δυνατότητα να μελετήσουν και να ερμηνεύσουν τα παραδοσιακά κομμάτια, διατηρώντας το ύφος και τη λεπτομέρεια. Έτσι, η μουσική παράδοση δεν παγώνει στον χρόνο, αλλά συνεχίζει να εξελίσσεται ως ζωντανός οργανισμός, εμπνέοντας νέες γενιές καλλιτεχνών. Το αποδείξαμε εδώ σήμερα από τα 5 παιδιά που μάθαν τα κομμάτια αυτά και δούλεψαν στο CD. Σήμερα είχαμε επταπλάσιους μαθητές εδώ μπροστά σας. Ολοκληρώνοντας, κάθε σκοπός, κάθε στίχος είναι χτύπη της καρδιάς του τόπου. Είναι οι φωνές που ενώνονται, τα πόδια που πατούν γερά στη γη, η μουσική που γεμίζει τον αέρα με ιστορίες και συναισθήματα. Οι άνθρωποι της Ορονής, οι παππούδες και οι γιαγιάδες μας προσκαλούν να μοιραστούμε την αγάπη τους για τον τόπο, να βιώσουμε την περηφάνεια τους και να συνεχίσουμε τον χώρο της ζωής και της ζωντανής μας παράδοσης. Ίσως αυτή η έκδοση της Ακαδημίας Αθηνών για το χωριό μας να είναι ένα κομβικό γεγονός που μπορεί να μας κινητοποιήσει και να μας ταρακουνήσει για να ξαναβρούμε όλοι τα σπουδαία που μας ενώνουν και να προχωρήσουμε δημιουργικά και δυναμικά όλοι μαζί. Καλησπέρα σας. Θα πω δύο λόγια σύντομα σχετικά με την διαδικασία της μετάφρασης. Όπως και κάποιες παρατηρήσεις δικές μου, ως μη ειδικού φυσικά για το βιβλίο, γιατί
σας διαβεβαιώ ότι εκτός από την ίδια την κυρία Ανδρουλάκη, μάλλον είμαι αυτός που το έχει διάβασει πιο προσεκτικά για να το μεταφράσω. Μία μέρα λοιπόν στο γραφείο, στο Ροδιακό Κέντρο Ιστορικών και Κοινωνικών Ερευνών, μου είπε ο συνάδελφος ο Γιάνγκος, μας προσέγγισαν για μια μετάφραση ενός βιβλίου σχετικά με τη Σορρονή. Δες το να δεις αν μας ενδιαφέρει. Άρχισα λοιπόν να το κοιτάζω και αρχικά σκέφτηκα, εντάξει, αρκετή λαογραφική ορολογία έχει το ζόρι του. Μετά βλέπω κάτι αποσπάσματα από παλιές πηγές σε αρχαΐζουσα. Λέω, περιπλέκεται το πράγμα. Και μετά αρχίζω να διαβάζω αποσπάσματα σε βαριά σορρονιάτικα και λέω, μάνα. Και βέβαια, πολύ σύντομα είπα, ναι, αυτό θα το αναλάβω οπωσδήποτε. Αυτή λοιπόν ήταν μια βασική πρόκληση στη μετάφραση του βιβλίου. Από τη μία η επιστημονική ορολογία και από την άλλη οι συνεντεύξεις και οι στίχοι στο τοπικό ιδιώμα. Το να μεταφράζει κανείς ένα έργο με επιστημονική ορολογία δεν είναι απλώς θέμα του να ανοίξεις το λεξικό και να πιάσεις την πρώτη λέξη που σου προτείνει. Απαιτεί και έναν βαθμό κατανόησης του περιεχομένου των όρων. Μπορώ παραδείγματος χάρη εύκολα να βρω ότι η λέξη επιτέλεση μεταφράζεται performance, αλλά γιατί η κυρία Ανδρουλάκη επιλέγει να γράψει χορευτική επιτέλεση και όχι απλά χορός. Είναι μια λεπτομέρεια που κάνει διαφορά στη μετάφραση, αλλά που επίσης προσπαθώντας να την αποκωδικοποιήσω, αναγκάστηκα να μελετήσω σχετικά με την έννοια της επιτέλεσης στην ανθρωπολογία και την λαογραφία και εν τέλει να καταλάβω πολύ καλύτερα το θεωρητικό υπόβαθρο και την οπτική από την οποία γίνεται η ανάλυση. Ως παράδειγμα, το αναφέρω αυτό. Παρομοίως υπήρξαν πολλές φορές που ανέτρεξα στις αρχικές αγγλόφωνες πηγές για να βρω την αντιστοιχεία της ορολογίας. Διότι η ορολογία που χρησιμοποιείται στα ελληνικά συχνά είναι μεταφρασμένη από τη διεθνή βιβλιογραφία, οπότε δεν έχει νόημα εγώ να εφεύρω δικές μου μεταφράσεις στα αγγλικά. Παρά μόνο πρέπει να ανατρέξω στο κείμενο πηγή και να εντοπίσω τον διεθνώς καθιερωμένο όρο. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν είχα την ευκαιρία να κάνω παράλληλα με τη μετάφραση και ένα σχετικά εκτενές εισαγωγικό μάθημα στη λαογραφία. Χωρίς καμία απολύτως ηρωνία, ευχαριστώ και για αυτό την κυρία Ανδρουλάκη. Πρέπει να πω ότι διαβάζοντας το βιβλίο αυτό με προσοχή, μάλλον να σας πω μια δικιά μου εντύπωση, κάτι που συνειδητοποίησα εγώ. Διαβάζοντας λοιπόν αυτό το βιβλίο με προσοχή, κατάλαβα καλά τη διαφορά μεταξύ ενός επιστημονικού λαογραφικού έργου και των διαφόρων απομνημονευμάτων που έχουμε από διάφορους κατοίκους των χωριών. Δεν το λέω με κανέναν τρόπο για να υποτιμήσω τα πονήματα των κατοίκων, που έχουν πολύ σημαντικό ρόλο, αλλά είναι τελείως άλλο πράγμα να μπορεί κανείς να αναλύσει λαογραφικά στοιχεία και ανθρωπολογικά, να τα θέσει σε ένα θεωρητικό πλαίσιο και να τα μελετήσει συγκριτικά με άλλες περιοχές. Βέβαια, όσον αφορά τη μετάφραση, η πιο προφανής ιδιαιτερότητα του κειμένου είναι αποσπάσματα στο τοπικό ιδιώμα. Βασικό εργαλείο μου εδώ ήταν το λεξικό των οδυτικών ιδιωμάτων του Χριστόδουλου Παπαχριστοδούλου, που κατά τη γνώμη μου είναι θησαυρός για τον οδιακό πολιτισμό. Και αν μου επιτρέπετε μια μικρή παρέμβαση άσχετη, μια που βλέπω διάφορους παράγοντες του τοπικού πολιτισμού, θα ήταν νομίζω πολύ σημαντικό να ξαναεκδοθεί. Δεν βρίσκεται πλέον σε κυκλοφορία. Και θα ήταν και πάρα πολύ χρήσιμο το συγκεκριμένο λεξικό να επανεκδοθεί, όχι απλά να ανατυπωθεί, αλλά να υπάρξει μια επανέκδοση με επιμέλεια επιστημονική από ανάλογο επιστήμονα. Όμως κανένας ερευνητής από μόνος του δεν μπορεί να καταγράψει τον πλήρη πλούτο μιας γλώσσας και υπήρξαν λέξεις που συνάντησα που δεν τις έβρισκα ούτε στο λεξικό του Παπαχριστοδούλου. Είχα την τύχη να με βοηθήσουν συνάδελφοι, η Ζωή και ο Μανώλης, που έχουν συγγενείς είτε στη Σερωνή είτε στα γύρω χωριά. Γιατί σε τέτοιες περιπτώσεις είναι σημαντικό το τοπικό. Όπως ξέρετε κι εσείς, άλλο πράγμα τα δικά σας ροδίτικα, τα σοφρονιάτικα, και άλλο τα δικά μου τα μαρασιώτικα. Υπήρξαν φορές που χρειάστηκε να αποταθώ μακρύτερα ακόμα για βοήθεια. Σας διάβασα προηγουμένως ένα απόσπασμα που αναφέρει, δεν θυμάμαι το όνομα του κυρίου που κάνει τη μαρτυρία αυτή τη στιγμή. Ναι. Που λέει ότι αν δεν έκανες τα κατάλληλα γραφειοκρατικά στο κτηματολόγιο το ιταλικό, το χωράφι έμενε ξεσκουλιάδο. Και εντάξει, καλά το είπαμε εμείς εδώ, αλλά μπορώ να το καταφράσω. Το ξεσκουλιάδο.
Και αφού λοιπόν έψαξα όλα τα λεξικά και δεν υπήρχε πουθενά, ρώτησα τον καλό μου συνάδελφο, τον Φιλίππο, στην Ιταλία, και του λέω: Φιλίππο, μπορεί να είναι τίποτα ιταλικό αυτό? Και μου απάντησε ότι πιθανότατα σημαίνει τσεσπουλιάτο. Ο τσεσπούλια είναι η θάμνη, άρα τσεσπουλιάτο είναι το θαμνώδες. Όπως λέμε εμείς σήμερα ότι γίνεται δασικό το χωράφι, άμα βγουν οι ασκηνοί και τα πουρνάκια. Και είναι μεγάλη μου χαρά να συνεισφέρω κι εγώ μια ετυμολογία στο ροδιακό και το ζωνογιάτικο λεξιλόγιο. Το πιο δύσκολο κομμάτι να μεταφραστεί ήταν βέβαια το παραδοσιακά τραγούδια. Αποφάσισα πολύ σύντομα ότι δεν υπήρχε νόημα να προσπαθήσω να διατηρήσω το μέτρο ή την ομοιοκαταληψία και εστίασα στο νόημα και κάποια στοιχεία ήθους. Η δυσκολία εδώ δεν είναι μόνο στο λεξιλόγιο, αλλά και στις λογοτεχνικές φόρμες. Αφενός υπάρχουν σχήματα και παρομοιώσεις που δεν βγάζουν πλέον το ίδιο νόημα στη σημερινή εποχή. Για παράδειγμα, δεν ξέρω λεπτομέρειες για το πώς γίνεται σήμερα το φλερτ στη Σορονή, αλλά νομίζω ότι δεν θα ήταν πολύ επιτυχημένο κομπλιμάντο κόρη που σε σαν τα μπαγέρα του Πασά. Υπάρχουν όμως και βαθύτερα θέματα στη λογοτεχνική φόρμα που έχουν να κάνουν με την αφηγηματική δομή των τραγουδιών, που δεν αφηγούνται μια γραμμική ιστορία ή μια ρεαλιστική περιγραφή όπως τις έχουμε συνηθίσει εμείς σήμερα. Σε κάποια τραγούδια, ας πούμε, μέσα στη μέση εμφανίζεται ένας Άγιος να κάνει βόλτα στη Σορονή, στη μέση του τραγουδιού, το οποίο με βάση την δομή που έχουμε συνηθίσει μιας ιστορίας είναι λίγο παράξενο, δεν συνάδει. Αλλά και επίσης αυτό πρέπει εγώ να το μεταφράσω και να δώσω να καταλάβει και ο ξενόγλωσσος, ο αναγνώστης, τι γίνεται. Και εδώ με βοήθησε η διανάλυση της κυρίας Ανδρουλάκη στο βιβλίο, που μου έδωσε να καταλάβω ότι αυτού του είδους οι αναφορές λειτουργούν ως επίκληση. Το να φέρεις τον Άγιο να συμμετέχει στη γιορτή σου, τον αναγκάζεις εντός εισαγωγικών και να την ευλογήσει. Το τραγούδι δεν έχει σκοπό να πει μια ιστορία, αλλά να κάνει επιτυχημένο το γάμο ή όποια άλλη είναι η περίσταση. Κλείνοντας, θα ήθελα εκτός από την κυρία Ανδρουλάκη και το Αμπερνάκη φυσικά, να ευχαριστήσω και τη Ζωή του Βρά που έκανε την επιμέλεια της μετάφρασης και με την οποία συνεργαστήκαμε όλο αυτό το διάστημα και η βοήθειά της ήταν πολύτιμη. Σας ευχαριστώ όλους και ειλικρινώς συγχαρητήρια για την επόμενη. Αγαπητοί φίλοι, ενσημότατε, αγαπητοί φίλοι της Σορονής, και όσοι είσαστε εδώ και παραβρίσκεστε στην εκδήλωση, σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ την κυρία Χατζηγεωργίου και την κυρία Χατζηνικόλα για την αναλυτική παρουσίαση του βιβλίου και την διεισδυτική ματιά και τον τρόπο που επέλεξαν τα πιο σημαντικά στοιχεία τα οποία συνιστούν το σκελετό αυτής της μελέτης. Ένα από τα στοιχεία που αναδεικνύεται από το περιεχόμενο του βιβλίου και επισημάνθηκε κατά την παρουσίαση είναι η συνοχή και η αλληλεγγύη των παραδοσιακών κοινωνιών, όπου όλοι γίνονται αλληλεγγύοι και που καταγράφεται πλέον ως στοιχείο του εθνικού δικαίου. Εμφανίζεται με τη μορφή της ανταλλαγής. Ανταλλαγής στις αγοραπολισίες, ανταλλαγή και στα κοινωνικά ισοδύναμα, όπως αποτυπώνεται το θέμα στο γάμο με την προσφορά και την προσφορά στην παρασκευή του ψωμιού και κατανάλωσή του, στην κατασκευή του σπιτιού. Ακόμη και στα μουσικά δρόμενα, στην Καντάδα, μπορείτε να το δείτε και αυτό, πώς ο ένας βοηθούσε το φίλο του. Και σήμερα το συναντάμε με τη μορφή του εθελοντισμού στο πανηγύρι του Αϊσουλά, που έμεινα έκπληκτη με το πώς οι άνθρωποι συμμετείχαν στην διοργάνωση των αγώνων, στην απονομή των επάθλων, στην εξυπηρέτηση του κόσμου στο καφενείο του Ευκλή, στην εκκλησία, παντού, στο θέατρο, στη σκηνή του σταδίου. Είδα όλους τους νέους της Σορονής να συμμετέχουν.
Νομίζω ότι το βιβλίο αναλύει πολλές όψεις της κοινωνικής ζωής στη Σορονή, πέρα από αυτό που αναφέρουν τα κεφάλαια, είναι και άλλες κρυμμένες από μέσα και φέρνει στην επιφάνεια άγνωστες πτυχές, ακόμη και της μουσικής, της χρήσης της μουσικής στις παραδοσιακές κοινωνίες. Και θα ήθελα να πω ότι δεν είναι κάτι που αφορά μόνο τη Σορονή. Θα μπορούσε το βιβλίο αυτό να ενδιαφέρει όλους τους Ροδίτες και να θεωρήσουμε ότι είναι ένα case study. Γιατί οι γάμοι λίγο πολύ γίνονται με τον ίδιο τρόπο παντού. Δηλαδή, οι κάτοικοι άλλων χωριών πιστεύω ότι μπορούν να αναγνωρίσουν και αυτοί μέσα στο βιβλίο το δικό τους τόπο. Το βιβλίο αυτό δεν θα είχε δημιουργηθεί χωρίς την πρωτοβουλία της Δημοτικής Κοινότητας της Σορονής και του Γιάννη Μαρίνου και χωρίς τις ακάματες προσπάθειες του Πολιτιστικού Συλλόγου Ταμπερνάλη και της Προέδρου του, της Βαρβάρας Σταυριά, και την υλοποίηση της έκδοσης μέσω της ΑΝΔΟ και τους ευχαριστώ όλους θερμά. Θα ήθελα να πω όμως ότι δημιουργός του βιβλίου δεν είναι, αλλά όλοι αυτοί με τους οποίους συνομίλησα, των οποίων οι φωνές ακούγονται μέσα στο βιβλίο. Τους οφείλω άπειρες ευχαριστίες για την υπομονή τους να με ακούνε και να συνομιλούν μαζί. Θα ήθελα, αν δεν σας κουράζω, να αναφέρω και εγώ τα ονόματά τους εδώ. Ευχαριστώ τον Κώστα Μπονιάτη, την Παρασκευή Μπέλου, την Κατερίνα Μαχλή, την Ελένη Χατζικελιαζή, τη Μαρία Μπαλσάμι και τον ακούραστο Μανώλη Διακοσταριανό. Ευχαριστίες οφείλω και σε αυτούς που δεν έζησαν από το βιβλίο, στη Φωτεινή Καμπούρη, στον Στέφανο Δημητρά, τον Νικόλα Χατζικελιαζή, τον Μιχάλη Μαριέτο, τον Εμμανουήλ Μπονιάτη, τον Λάμπρο Τομάζο, οι φωνές των οποίων γελίζουν το βιβλίο. Και όπως ήδη αναφέρθηκε στην παρουσίαση, ένα πολύ σημαντικό χειρόγραφο που φυλάσσεται στο αρχείο του Σπουδαστηρίου του Πανεπιστημίου Αθηνών, γραμμένο από τον Δημήτριο Δημητρά το 1970, υπήρξε ένας πολύτιμος βοηθός μου στο κεφάλαιο του γάμου, διότι περιλαμβάνει απίστευτες πληροφορίες για το γάμο που εγώ δεν κατάφερα να συγκεντρώσω κάνοντας την έρευνά μου 40 και χρόνια μετά. Με ευχαριστήσω και τον Σταύρο Γεωργαλίδη, συλλέκτη, για την παραχώρηση μεγάλου αριθμού ιστορικών φωτογραφιών που συμπληρώνουν και διαφωτίζουν την ύλη του βιβλίου, τον ερασιτέχνη φωτογράφο Ρουβίμ Καρασάβα, αλλά και όλους όσοι έδωσαν φωτογραφίες από το οικογενειακό τους αρχείο και φυσικά δεν θα ξεχάσω τους ακούραστους συμπαραστάτες μου, τον Λουκά Μπονιάτη και τον Παναγιώτη Λουκά Μπέλο, στους οποίους απευθυνόμουν μέχρι την τελευταία στιγμή που το βιβλίο ήταν στο τυπογραφείο για νέες πληροφορίες και φωτογραφικό υλικό. Ευγνωμοσύνη αισθάνομαι για το Μουσικό Σχολείο Ρόδου και τη δουλειά που έκαναν να αναβιώσουν τραγούδια από τη συλλογή του Πομποβί. Ο Πομποβί ήρθε στη Ρόδο το 1930 με 1933. Το βιβλίο του εκδόθηκε το 1935 για τη Ρόδο. Περιλαμβάνει πάρα πολλά τραγούδια, τα οποία κατάφερε να διασώσει, γράφοντάς τα στο πεντάγραφο. Ήρθε χωρίς μαγνητόφωνο, γιατί την εποχή εκείνη τα μαγνητόφωνα ήταν ελάχιστα και ογκοδέστατα. Εκείνη την εποχή, μετά από πρόσκληση της Μέρπος Μερλιέ, που ήταν διευθύντρια του Κέντρου Μικρασιατικών Σπουδών, ήρθε στην Αθήνα ο γαλλικός οίκος Πατέ, με μαγνητόφωνο, αντιπρόσωποι του γαλλικού οίκου, και εγκαταστάθηκαν σε ένα κινηματογράφο, γιατί τα μηχανήματα δεν μπορούσαν να μετακινούνται και πήγαν από τη Ρόδο στην Αθήνα άνθρωποι και τραγούδισαν. Αυτά τα τραγούδια, μερικά από αυτά τα τραγούδια, ήρθαν και στα χέρια του Πομποβί και τα περιλαμβάνει στην έκδοσή του. Τα υπόλοιπα τραγούδια, πολλά από αυτά έχουν εκδοθεί από το Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών, σχεδόν νομίζω όλο το υλικό εκδόθηκε. Τα υπόλοιπα που τα κατέγραψε για να τα διασώσει, δεν σώθηκαν, γιατί δεν βρέθηκε κανένας να τα διαβάσει και να τα τραγουδήσει. Και τη δουλειά αυτή την κάνατε εσείς στη Σορονή και θα ήταν ευχής έργο αν μπορούσατε να συνεχίσετε με όλα τα τραγούδια, όχι μόνο της Σορονής, αλλά όλης της Ρόδου.
γιατί τα τραγούδια σήμερα κυκλοφορούν μέσα από CD. Ο ένας ακούει τον άλλον και τα μαθαίνει, αλλά έχει χαθεί το παραδοσιακό άκουσμα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και το Κέντρο Ολογραφίας, τη δέος διευθύντρια κυρία Καμιλάκη και τον ίδιο ευθύνοντα Ευάγγελο Καραμανέ για τη συμπαράστασή του και τη θετική διάθεση απέναντι στο έργο από τότε που ανέλαβε ως διευθύνων. Τέλος, ευχαριστώ τον Σάββα Αλέξανδρο Παυλίδη, με τον οποίο είχαμε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία και πιστεύω ότι δεν τον εκνεύρισα με κάποιες έτσι άστοχες ερωτήσεις που του έκανε, σαφώς τα αγγλικά που δεν είναι σαν τα αγγλικά, που είναι πολύ κατώτερα. Και να πω ότι ο Σάββας παρέμεινε επί το έργο μέχρι την τελευταία ώρα του βιβλίου στο τυπογραφείο, στέλνοντάς μου μεταφράσεις κειμένων που έπρεπε να συμπληρώσουν το κείμενο ή να το διορθώσουν σε μερικά σημεία. Και να πω και κάτι που το αναφέρω και μέσα στο βιβλίο, ότι ως ο πρώτος αναγνώστης του βιβλίου ήταν και ο πρώτος κριτής. Και αυτό συνέβαλε στο να περάσουν μέσα στο βιβλίο και αρκετές διευκρινιστικές συμπληρώσεις του αρχικού κειμένου. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ τον καλό φίλο, τον Μανώλη τον Κυριαζάκο από τα Πόλωνα, ο οποίος έχοντας υπερβεί τα όρια του χωριού του, κινείται προς κάθε κατεύθυνση, προσπαθώντας πάντα να κινητοποιήσει ανθρώπους που ενδιαφέρονται για τον πολιτισμό, οθώντας τους να εκμεταλλευτούν τον αρχαιακό πλούτο για τα χωριά της Ρόδου που κρύβει στο αρχείο του το Κέντρο Λαογραφίας. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι το βιβλίο να το αγαπήσετε, όπως και εγώ αγάπησα τη Σορονή και τους ανθρώπους της. Εκ μέρους του Πολιτιστικού και Λαογραφικού Συλλόγου Σορονής θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τη συγγραφέα μας κυρία Μαρία Δολάκη, τον Σάββα Αλέξανδρο Παυλίδη, τον μεταφραστή, τις κυρίες Μαρία Χατζηνικόλα, εκπαιδευτικό πρωτοβάθμιο εκπαίδευση, την κυρία Νικολέτα Χατζηγεωργή, φιλόλογο και ειδικής ειδικής αγωγής, τον Παναγιώτη Λουκά Μπέλο, μουσικοπαιδαγώγο υποδιευθυντή, τον κύριο Χρήστο Θεολόγο, διευθυντή του Μουσικού Σχολείου, τον κύριο Ευάγγελο Καραμανέ, διευθυντή ερευνών, διευθύνων του Κέντρου Ελέγχου της Ελληνικής Λογογραφίας και της Ακαδημίας Αθηνών, τον κύριο Γιάννη Μαρίνο, και να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Σας ευχόμαστε καλές